Το τελευταίο άτομο που φοβάμαι είσαι εσύ. Αλλά δεν σε εμπιστεύομαι και στο 100%. Εδώ σχέση να έχουμε 3-4 χρόνια δεν εμπιστεύεσαι ο ένας. Εδώ μιλάνε για το παιχνίδι όμως, δεν σου λέει. Εγώ μιλάω γενικά, πάντα αυτό έχω πει. Ότι εγώ μιλάω γενικά. Ενώ με αυτόν έχουν γίνει τόσα εδώ μπροστά στι 80 κάμερες, θα λέτε σε πιστεύουμε 100%. Ρε εσύ, ρωτάς τον άλλον. Όχι, καθόλου γελία, γιατί δεν ξέρεις καν τι έχω περάσει. Οι υποψήφιοι προς αποχώρηση για αυτή την εβδομάδα είναι η Θεοφανία, η Ζωή, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Πολύ σοκαρίστηκα με τον Γιώργο, δεν το ήξερες? Όχι. Ναι, Δεν το περίμενα ότι θα βγει ο Γιώργος. Δεν το περίμενα ότι θα βγει ο Γιώργος. Δεν περίμενα ότι θα βγει ο Γιώργος. Για τον Γιώργο το είπε. Και για τη Ζωή μίλησε εκείνη τη στιγμή, ούτε ο Γιώργος περίμενα ότι θα βγει. Έχετε κάνει τόσο κακό σε αυτό το σπίτι. Τόσο κακό έχουμε κάνει. Έχει επηρεαστεί πάρα πολύ τώρα και βγάζεις λίγο χολή. Τόσο κακό που έχουμε κάνει σε αυτό το σπίτι. Θα βγαίνεις μέχρι να δεις ο ήλιος εδώ πέρα, θα βγαίνεις. Θα βγαίνει και τα παραμένα, αγάπη μου. Έχουμε λεμονί. Όχι. Να σε πιάσω λίγο έτσι Θεοφανία και Ζωή. Βεβαίως. Έτσι θέλω λίγο ξυνήλα πάνω μου. Τόσο ξυνήλα. Τόσο ξυνήλα έχετε μέσα σας. Με τον καλό λόγο στο στόμα πάντα είναι αυτό το παιδί. Δεν μπορώ, αλήθεια. Δεν μπορώ, τόσο καιρό μαζί σας πήρα κι εγώ λίγο από εσάς. Hello, big brother. Hello, big brother. Πραγματικά με ανησυχεί το κομμάτι που λες. Με ανησυχεί που λέτε. Δεν καταλαβαίνω αυτή τη βδομάδα. Αυτή τη βδομάδα. Δεν με νοιάζει τι ανησυχεί. Αυτή τη βδομάδα, γιατί? Η αλήθεια είναι αυτή. Επειδή μιλάμε ήρεμα, θέλω να μιλήσουμε έτσι. Α, δεν θέλω να συζητήσω τώρα. Σου είπα, είμαι παιδινός τύπος. Χαίρομαι. Πριν από λίγο δεν το είπα. Χαίρομαι Δεν με που ακούς. φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Σε αυτό που έχει τόσο μυαλό και να μην με αγγίζεις καν. Κάνω 31 εγώ. Χαίρομαι. Κατάλαβες, χαίρομαι που παίρνετε τις ατάκες μου. Βεβαίως. Χαίρομαι που παίρνετε τις ατάκες μου. Φεύγει σημαίνεις Θα είσαι λίγο κλωμή. Σαν να έχεις πάρει το χρώμα του φαντάσματος. Κάσπερ. Κασπερίζω. Τα φαντάσματα, ξέρεις, δεν έχουν ψυχή. Ψυχή δεν έχουν μέσα. Γι' αυτό σας λέω φαντάσματα. Ούτε συναίσθημα έχουν, τίποτα. Το πρωί σου να γίνει κάρα. Φαντάσματα. Αρχαία Ελληνίδα το πρωί. Δεν Αρχαία Ελληνίδα θυμάμαι. το πρωί. Ξεχνάω εύκολα. Παραμένεις καριάτιδα, να ξέρεις. Δεν ξέρω πόσο Χριστό, σ' αγαπώ. εσύ τι έχεις να πεις, Δεν ξέρω πώς. Μιλάμε για δύο αγνές ψυχές. Καλοσυνάτες. Δύο αγνές ψυχές. Μωρέ. Έτσι. Μωρέ το τσιράκι. Το τσιράκι μίλησε, το τσιράκι τώρα. Ποιο? Το τσιράκι. Εγώ. Εγώ. Τσαντίζεσαι κι εσύ. Είσαστε μία και μία-δύο πιο καλοσυνάτες. Πιο καλοσυνάτες. Χρήστο, τι Ψυχές που έχουν μπει μέσα εδώ μέσα. Ακόμα και τώρα κανονίζετε τα πάντα. Βάζετε το λιθαράκι που θέλετε. Μία και μία-δύο. Το ερώτημα είναι ποια τα κανονίζει πρώτα. Εσύ ή αυτή. Εκείνη η διαφορά. Ξεχνάς το τι έχεις κάνει εδώ μέσα. Σταμάτα ρε, γιατί θυμάσαι τα παλιά τώρα. Απολύτως τίποτα. Το τι έχεις κάνει, χαρακτηρισμούς, Δεν ξεχνώ. ψηφοφορίες. Εσύ και αυτή μαζί. Δεν ξεχνώ. Η Ζωή και εσύ. Μην θυμάσαι τα παλιά Ζωή τώρα, και σταμάτα ρε. εσύ. Μην τα θυμάσαι τα Φένια παλιά. και ζωή. Μην τα θυμάσαι τα παλιά μου ρε. Ψυχούλες, άκου. Άστα. Και να λέει μια στην άλλη το πράγμα. Τι ψάχνετε βρίζε. Εδώ η άλλη έφαγε 5 ανθρώπους εδώ πέρα. 5 ανθρώπους. Εγώ τους έπαρα. Εγώ τους ψήφισα αυτούς τους 5. Τι μπορεί να Είσαι μέσα λέγατε. μπλεγμένη. Αυτά τα παιδιά τα πήρα στο λαιμό μου. Πρέπει να κάνατε κουβέντες αθώες. Αυτά τα πλάσματα Γιατί τα την πήρα Κυριακή στο λαιμό ψηφίσατε την μου. Αργυρό, σήμερα ποιον? Ποιον βγάλατε σήμερα? Χριστό, Έτσι. Χριστό. Παλικάρι Χριστό. μου. Άκου. Τα παιδιά αυτά που στην παρέα Ψυχοπονιάρι τους, μου. τα παιδιά αυτά στην παρέα τους που φύγανε, εκεί που σκαφώσονται, κάνανε αθώες συζητήσεις. Έτσι. Τίποτα πονηρό, τίποτα το πεπτό, αθώες συζητήσεις. Καθαρό. Αλλά πρόσεξε, στα μάτια της ζωής, ο κόσμος κάτι δεν βλέπει καλά. Τα μάτια τα Και δικά να μου. φεύγουν Αυτό από έχει την πει η ζωή. παρέα. Αυτό έχει πει η ζωή. Τα μάτια τα Αυτά δικά βλέπει, μου. αυτά λέει η ζωή. Όχι ότι κάτι μπορεί να κουβεντιάζουν περίεργα πράγματα να κουβεντιάζουν και να λένε. Όχι. Πώς δεν έχουμε φύγει εμείς, ρε Γιατί παιδάκι κατηγορούμε μου. τη ζωή Πώς τώρα? δεν έχουμε φύγει Γιατί εμείς. κατηγορούμε, τι ερώτηση έκανες εσύ? Τώρα Εφόσον γιατί εμείς την κατηγορούμε το ότι οργανώνουμε αυτές να βγεις να λες μετά. ήταν για τις ψηφοφορίες Δεν το της περίμενα. Μελίνας. Δεν το περίμενα. Σε παρακαλώ. Δύο δεν άτομα το περίμενε. καθορίζουν όλη την ψηφοφορία. Μόνο αν μου φέρουν παπά και εξομολογηθώ, θα σας συγχωρήσω. Μόνο τότε, αν μου φέρουν παπά εδώ πέρα και εξομολογηθώ. Μέχρι τότε, Δεν ζητάω τη συγχώρεση. Πού πας ρε? Άσπρα μπορεί να φοράς, Ο στην Θεός ψυχή είναι συγχωρεί. μαύρη, να ξέρεις. Γι' αυτό κάνω Να το αντίθεση. ξέρεις. Γι' αυτό έβαλα. Στο λέω ειλικρινά, ό,τι και να Κάνω λες. αντίθεση. Κάνω Εσύ, αντίθεση. εντάξει, σένα σε δικαιολογώ λίγο, εντάξει. Είναι και λίγο ηλικία. Η ηλικία μου πάει με την κακία μου, δεν Όχι, κατάλαβα. όχι, είναι ηλικία. Γιατί όσο είμαστε πιο μικροί, κακά τα Ναι, ψέματα. κάνουμε περισσότερα λάθη. Μπράβο, μπράβο. Όσο μεγαλώνεις θα συνειδητοποιήσεις ότι λάθη έχεις κάνει. Αλλά γι' αυτό. Γιατί Δεν και εγώ θεωρώ είμαι ότι έχω ένας κάνει μικρός. λάθη εδώ Όχι. πέρα.
Αλλά στο λέω ειλικρινά, εγώ δεν έχω πει τίποτα για σένα, για την οικογένειά σου. Όλα αυτά που είσαι πει. Αδιάφορος. Έχεις Και πει πολλά. μέχρι και το Πολλά τέλος έχεις πει. θα στο χτυπάω με αυτά που συνέχισε να κάνεις. λες. Εσύ Εγώ και η άλλη αντέχω. φορά ήταν Εδώ θα είμαι. Την πρωταγωνίστρια θα χτυπάμε. Πέμπτη εβδομάδα σε ρί, από όσες έχουμε εδώ πέρα, είμαι υποψήφια. Για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Θες να μας πεις ότι Πώς θα πάει αυτό, λες ότι είσαι καθαρή. Πώς θα Κάτι πάει δεν βλέπουμε αυτό. κι εμείς για να ψηφίσουμε εσένα. Ναι, αγάπη μου, τότε- όπως είδατε και στον Τάντο, τότε- όπως είδατε και στο Τι Γιάννη, το κακό. όλοι κάτι Και γιατί είδατε. φύγαν αυτοί οι άνθρωποι. Μπράβο. Μήπως κάτι γινόταν πίσω στις Εμείς πόρτες. γιατί δεν έχουμε φύγει, Λέω, ρε τους παιδάκι διώξαμε. μου. Εμείς που κάνουμε τα χειρότερα Τους εδώ μέσα, διώξαμε. γιατί δεν έχουμε φύγει μέχρι Λέω ρε παιδί, στιγμής. μην απαντάς με ερώτηση. Στο σχολείο δεν σε μάθανε όταν σε ρωτάνε, απαντάνε. Όχι, εγώ Κάτσε απαντάω με κάτω, ερώτηση. έλα, Έτσι, κάτσε εδώ, έτσι κάτσε. έχω μάθει εγώ. Κατάλαβα. Δεν έχω το Γιατί δικαίωμα. Μήπως- Δεν έχω το δικαίωμα να Μήπως απαντάω με συνδυάζατε ερώτηση. κάτι περίεργα πράγματα πίσω. Δεν μπορώ Πρώτα να θα το φύγει ο λέω στρατιώτης αυτό. και Μην μετά πάει θα πας λάθος, άραγε. στον αυτοκράτορα. Έτσι πάει. Είσαστε λίγο ταραγμένοι. Θα έρθει η ώρα σου. Είμαι πολύ ήρεμος, είμαι καλά. Μα θες να συζητήσουμε. Το εκτός- βραδάκι. Α, το βραδάκι. Βλέπεις λοιπόν. έρχεται η έμπνευση Χαίρομαι, το βράδυ. χαίρομαι. Αν μπορώ το βραδάκι θα επικοινωνήσω μαζί σου. Βέβαια. Γιατί ασχολείσαι με τα φαντάσματα, δεν έχω Καλησπέρα. καταλάβει. Φαντάσματα. Γιατί Όλα καλά. Γιατί σας βλέπω σαν φαντάσματα. Γυναικάρες, παύλα, Μα φαντάσματα. σας βλέπω σαν φαντάσματα. ναι. Φαντασμαγωγικές Όποτε θέλω θα σας βλέπω γυναικάρες, να όποτε θέλω φαντάσματα. Έχω αυτή την ικανότητα. Και όποτε θέλω να μην σας βλέπω και καθόλου. Φαντασμαγωγικές γυναικάρες. Το πιστεύω. Και ακόμα και τώρα που είσαστε δύο, τα κανονίζετε Τα ξανά. κανονίζουμε. Ακόμα και Να τώρα. ρωτήσω κάτι. Έχεις δικαίωμα ψήφου. Ακόμα και βρέχεις. Εννοείται όλοι. Μαρικέλη, έχεις δικαίωμα Όλοι. ψήφου. Αλλά ξέρετε που θα Έχω. το βάλετε. Έχεις, δεν Και έχεις. πότε. Το ξέρετε. Α, άρα έχω κι εγώ δικαίωμα ψήφου. Το ξέρει πολύ καλά. Άρα όλοι βάλαμε το λιθαράκι μας γενικώς. Όσο για σένα, και να φύγω, τι να θα ξέρεις, κάνω. στο ξαναλέω Λέγε την ό,τι είναι θες, ηλικία. κύριε. Να Είσαι σε 23 ρωτήσω, ρε χρονών. Χρήστο, λίγο κάτι. Πες μας. Αυτές τα κανονίζουν. Ναι. Σήμερα που βγαίνουν η ζωή θα έβγαινε ούτως ή άλλως. Που βγαίνουν Οκ. σκεμμένα δύο άτομα, δεν τα κανονίζουν κάποιοι άλλοι. Οκ. Αυτό σε Α, ρωτάω. οκ, Αυτά γι' αυτό είναι οκ. Τώρα οκ. Όλα Οκ, good. ας Τώρα το οκ. μπορούμε, τα Την προσπερνάμε. προηγούμενη εβδομάδα το πίστευες, τώρα δεν το πιστεύεις αυτή τη εβδομάδα. Μπορεί και να υπάρχει. Μπορεί Α, και Μπορεί και να να υπάρχει. Μπορεί. Να υπάρξει από συνωμοσία. Κακό είναι. Χρήστο, άκου. Αν θες τη δική μου άποψη, δεν θεωρώ ότι αυτή η ψηφοφορία, δύο άτομα μπορούν να περάσουν την ψηφοφορία που βγήκαμε στα 4 Οκ. άτομα. Άκου, αν θες τη δική μου άποψη. Ναι. Δεν θεωρώ ότι αυτοί οι δύο κανονίσαν την ψηφοφορία. Βγήκε και από εδώ μέσα η ψηφοφορία και από εμάς. Αυτό είναι κάτι Συμφωνούμε. κακά τα Άκου, ψέματα. πώς γίνεται να λέει η Θεοφανία, εσύ ζωή από πώς βγήκες. Είπα δεν περίμενα να Συγγνώμη βγει. που δεν μ' αρέσει το κλείψιμο εμένα. Δεν μ' αρέσει το κλείψιμο. Δεν μ' αρέσει, μ' αρέσει το δάκωμα. Το δάκωμα και ετοιμαστείτε. Δεν ξέρω, δεν με Δεν μ' αρέσει το Χριστάνα, δάκωμα. Το κλείψιμο δεν μ' αρέσει, το Δεν μ' δάκωμα μ' αρέσει αρέσει. το Και ετοιμαστείτε για δάκωμα. Εν καιρό όμως. Έχω Εν καιρό. κάνει αντιλησικό, να Δεν πειράζει, ξέρεις. δεν πειράζει. Έχω κάνει. Δεν πειράζει. να προνοήσω Δεν κι σε εγώ πιάνει γι' τίποτα, αυτό. κορίτσι μου, σένα. Να πάω να ζητήσω. Γιατί μην λες. ξεκινάς αντιλησικό. Να πάω να Δεν σε πιάνει ζητήσω. τίποτα. Δεν σε πιάνει. ευνόητους λόγους. Είσαι. όπως Λύσα είναι το πω, κακιά, λοιπόν, λύσα κακιά. Είναι δύο ειδών τσουκνίδας. Η τσουκνίδα η χοντρή πιο μεγάλη και η τσουκνίδα η πονηρή. Η κοντή. Λύσα Είστε κακιά. τσουκνίδες και οι δύο. Όπου ακουμπάτε, τρυπάτε. Τέτοιες είστε. Σύνεσαι. Παναγιά. Εγώ βλέπω ότι ο εύκολος στόχος εδώ μέσα έχει γίνει η Φένια και η ζωή. Κάθε εβδομάδα λέμε, στήσανε, λέμε. Okay. Και έχω το δικαίωμα να το πω και αυτή την εβδομάδα. Εννοείται. Και αυτή τη εβδομάδα είναι πιο φανερό κιόλας. Εννοείται. Όσο περνάει ο καιρός, βασικά γίνεται πιο φανερό. Εγώ όταν εμένα κάποιος με εκθέτει και μου λέει κάποια πράγματα τα οποία με Είναι επηρεάζουν, δικαίωμά σου. θα το Εννοείται, ψηφίσω. Δεν είναι εννοείται. τέτοιο. Αλλά στο κάτω-κάτω Δεν θα κρίνουμε εμείς. δεν μπορούμε να το κρίνουμε εμείς. Θα φανεί στο Φυσικά, τέτοιο. ρε, φυσικά. Εγώ κρίνω αυτά τα οποία μου έχετε κάνει εσείς σε μένα. Πλάκα, ναι, εννοείται στο χιούμορ τα βρίσκουμε, αλλά δεν ξεχνάω τίποτα. Κι εγώ έχω πει Και το ότι είπα και κάτι μια πριν την χειριζόσαι ψηφοφορία, μέσα σου, δεν δεν ξεχνάω κάτι. τίποτα. Άξιο. Γιατί Γιατί είσαι εσείς τσιράκι, έχετε- είσαι τσιράκι. Δεν είναι το παίρνω πίσω ούτε αυτό. Το τσιράκι ποιος είναι, φαίνεται. Τι Αλλά φαίνεται. στο Χρήστο, κάτω-κάτω, μίλα. Εγώ, Ναι, εσείς. εγώ Εσείς. δεν έχω πιαστεί και δεν Χρήστο, πρόκειται πες, για αυτά που εσείς. έχετε κάνει εσείς δύο. Εσείς οι δύο για αυτά που έχετε κάνει. Μία και Τι μία κακό δύο. σας έχει βρει ρε παιδιά με μας τις Και να δύο. βγαίνετε Τι να κακό λέτε σας έχει καθαρές, βρει. εσείς οι δύο, με αυτά που έχετε κάνει, είναι ντροπή. Ξεκινάτε να κοιτάτε δίπλα σας. Είναι ντροπή. Του λέω, εγώ σου μιλάω για μένα. Αφήστε μας εμάς. Για μένα, εγώ είμαι καθαρός και θα πάω καθαρός όταν πάει. Αλλά εσείς να κάνετε μπουρου, ακόμα και τώρα εγώ το πιστεύω. Αυτοί κάνουν το μπουρουμπούρα την πρώτη μέρα που ήρθανε. Δεν λέω για, εγώ λέω αυτά που μου κάνεις σε μένα. Άλλοι την πευτέκα και Για τους άλλους δεν ξέρω. Και ξαφνικά έγιναν φίλες. Για τους άλλους Συμφωνώ. δεν ξέρω, βρήκα. Αυτή μου κάνει κακό. Συμφωνώ. Παρακαλώ. Εμένα αυτή μου κάνει κακό, να σου πω ψέματα. Ποιοι είναι αυτοί για να μάθουμε? Εμένα μου κάνει κακό αυτή. Βλέπω κάμερα. Εντάξει, άρα δεν είμαι εγώ πάλι καλά. Οκ, τώρα κατά. Φίλες. Δεν μπορώ να καταλάβω που τα βάζει με τη ζωή και με τη Φένια που από την πρώτη μέρα έχουν δείξει αυτό. Ρε εσύ το ξαναλέω, εσύ τι μπαίνεις τώρα, εσύ τι μπαίνεις τώρα. Γιατί ακούω κάτι και είναι άδικο. Άμα η άλλη μου έχει κάνει κακό, τι θες να πω, σε ευχαριστώ. Όχι, Τι θες να πω, Τι μωρέ. κακό έχουμε προκαλέσει τέλος πάντων. Ο Χριστός η Παναγία.
Εσύ τι μπαίνεις τώρα στη μέση. Ό,τι θέλει θα κάνει, δεν κατάλαβα. Δεν μπορεί να πει την άποψή της. Γιατί δεν πάντα και μιλάς. Τι είπε βρωμόστομη, ρε. Και εσύ ήσουν βρωμόστομος άμα το πας έτσι. Και εσύ έχεις μιλήσει. Πες μου τι είπα, πάμε πάλι. Έχουμε βρει το εύκολο στόχο. Ενώ ο Νίκος που έκραζε μέρα νύχτα τη ζωή, τώρα χαχαχαχαχα. Τα λέγαμε προχθές πάλι. Ναι, και εγώ σου ξαναλέω ότι μίλησα με τη ζωή. Και τι σημαίνει, επειδή μίλησες δεν το είπες. Τα βρήκαμε και η ζωή είχε πει τόσο για μένα. Τι θα πρέπει να το σπασέρνω συνέχεια. Ναι, να πεις και τη ζωή βρωμόστομη, να πεις και τον εαυτό σου βρωμόστομη. Πήγαινε φτιάξει κανένα μακαρόνι να φας, έλα. Αυτό τώρα. Αφού είσαι, μόνο με μένα και με τη ζωή ασχολείσαι. Ναι, όχι, δεν μ' άρεσε με τον Γιώργο προχθές, όχι, δεν μ' άρεσε με τον Γκάς. Χρήση σου πει την άλλη φορά ότι πήρες θέση. Με μένα και με τη ζωή τρώγεσαι. Μετά από λίγο ήρθε και μου ζήτησε συγγνώμη. Κατάλαβες. Επειδή νομίζεις ότι έχεις αυτιά παντού, αλλά δεν τα έχεις. Όπως είπα προχθές εδώ πέρα την άλλη ότι δεν τη συμπαθώ καθόλου να χωνευτεί. Είσαι ψεύτρα, άμυαλη και βρωμόστομη. Μόνο μακαρόνια θα τρώω. Μόνο μακαρόνια. Μόνο μακαρόνια. Το αγαπημένο μου φαγητό είναι. Το αγαπημένο, μην μακαρονάς. Σαν το φίλο μου Ντάντα. Μπιφτέκες γυρνάνε άλλοι. Κολλητή τη μια μέρα με τη ζωή, την άλλη με την Αργυρό, την άλλη με τη ζωή, την άλλη με την Αργυρό. Το ακούσαμε και αυτό. Την προηγούμενη εβδομάδα ήταν η Χριστίνα που δεν έδειχνε γυναικεία αλληλεγγύη. Αυτή την εβδομάδα είμαι εγώ που μαλώνω με τις γυναίκες. Άμυαλη, βρωμόστομη και ψεύτρα. Κόκκι! Έλα πάρε με κόκκι! Όμπο, τι θέλει να βγει από το στόμα μου αυτή τη στιγμή, δεν φαντάζεσαι. Ο χετός θέλει να βγει. Συγκράτησέ το. Συγκρατήσου. Ναι. Ο χετός θέλει να βγει. Μόνο σε μένα σου βγαίνει να τα λες έτσι. Με εφράδια λόγου. Μην τσακωθείτε τώρα, σας παρακαλώ κι εσείς. Όχι, εγώ το λέω χιουμοριστικά. Είμαστε κολλητοί πλέον άλλωστε, αυτό λένε όλοι. Κολλητοί. Ναι. Του συμφέρει να το λένε. Με τον Νίκο το ολοκληρώνω. Στο είπα και χτες. Με τον Νίκο κάνω έτσι. Όχι ρε εσύ, Ζωή, το καλύτερο παιδί είναι. Δώσ' του μια ευκαιρία. Δεν καταλαβαίνει τι λέει, αλλά τόσο φτάνει το μυαλό της, δεν πάει παρακάτω. Μίλησε τώρα. Με 62 IQ δουλεύει, δεν είναι κακό. Αχ, Θεέ μου. Σας μιλάει ο Big Brother. Ο Νίκος να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Γεια σου, Νίκο. Γεια σου, Big Brother. Πώς είσαι? Όχι καλά. Έχω πάρα πολλά νεύρα. Είμαι πάρα πολύ ενοχλημένος. Μιλάει γιατί ξέρω ότι δεν μπορώ να της απαντήσω. Με πρόσβαλε κι άλλα έχω ακούσει εδώ μέσα, αλλά στο συγκεκριμένο δεν μπορώ να πάρω θέση. Δεν μπορώ να απαντήσω τίποτα. Μέχρι εδώ. Τι έχει γίνει μετά το τέλος της ψηφοφορίας? Το σπίτι αυτή τη στιγμή έχει χωριστεί σε τρεις διαφορετικές υποομάδες. Πέρα από τα κορίτσια Θεοφανία και Ζωή. Εγώ με τη Χριστίνα και τη Μαρικέλη έχουμε μονιάσει, εντάξει, λογικό είναι και το δωμάτιο μαζί. Η κυρία Αργυρό με τον Γιώργο και την Άνση το ίδιο. Βγήκε αυτή την εβδομάδα υποψήφιος ο Γιώργος και έχουν ξεκινήσει μια ευθεία επίθεση με μπιφτέκες, με το ένα, με το άλλο. Δεν το έχουν κλείσει. Μετά έχουμε τον Γκίκου και τον Ντέντο πιο έξω από αυτό και καλά κάνουνε. Και τον Ανδρέα, ο οποίος δεν καταλαβαίνει από πού του έρχονται οι ψήφοι. Έτσι μου φαίνεται εμένα. Επιτίθεται σε άλλους ανθρώπους που δεν θα έπρεπε. Για ποιο λόγο πιστεύεις έχει γίνει όλο αυτό? Τα έχουν μέσα τους, τα κρατάνε μέσα τους. Έχουν ενοχληθεί πάρα πολύ που δεν σκοτώνομαι πλέον με τη Ζωή, την οποία όμως εγώ την ψήφισα ξεκάθαρα και τους έχω ξεκαθαρίσει ότι δεν θα είμαστε ποτέ φίλοι. Δεν θα τους το πω ότι το έχω πει αυτό, να κάτσουν να σκάσουν, να νομίζουν ότι τα κάνουν πλακάκια με τη Ζωή, να κάτσουν να το κάνουν. Δεν προσπαθούσαν να θίξουν εμένα με την πιφτέκα, ίσως προσπαθούσαν τη Χριστίνα και τη Μαρικέλη. Τους ενοχλεί πάρα πολύ. Τους ενοχλεί που λένε ότι τα λέω όλα στα ίσια και δεν τα λένε, κάθονται ασχολούνται γιατί πιάνονται. Ναι, ρε, δεν έχω θέμα με το φαγητό. Το έχω 20 χρόνια. Τρώω μόνο μακαρόνια. Κάθονται και κράζουν το τι τρώω. Είναι χαζό που θα μπορούσα να κάνω σαν αυτή, να πηγαίνω και να ταρπάζω μέσα από την αποθήκη και να σκοτώνομαι με όλους. Κάτι μου μείνει και κάτι μου μείνει. Τα μακαρόνια μου τρώω που είναι άπειρα και δεν τα τρώει και κανένας. Δηλαδή, ήμαρτον με τι πιάνεσαι. Με τα πυρούνια, με τα μακαρόνια. Δεν έχουν επιχειρήματα. Ο Γιώργος λέει συνέχεια μίλα με επιχειρήματα. Και ανοίγει το στόμα και λέει χαζομάρες. Την προηγούμενη εβδομάδα μάλλον με τον Τεντόπουλο 25 λεπτά, μισή ώρα και λέγανε το ίδιο πράγμα στη Λούπα γιατί δεν μπορούσε να καταλάβει τι του έλεγε ο Τεντόπουλος. Και τώρα λέει μιλάμε επιχειρήματα. Ποια επιχειρήματα, βρε? Ξύπνιε που μαλώσαμε για μια λαδόκολα. Ποια επιχειρήματα? Να σου μιλήσω με επιχειρήματα. Έχεις εσύ επιχειρήματα?
τους πειράζει ότι ασχολούμαι με 2-3 πράγματα. Δείχνω ότι δεν με νοιάζει η καθαριότητα, αλλά ο σεβασμός που δείχνει όταν σέβεσαι την καθαριότητα εδώ μέσα, γιατί είμαστε 16 άνθρωποι, άλλοτε 17, άλλο καλή ώρα τώρα 11, δεν πρόκειται να γίνουμε 10, σε ενοχλεί πάρα πολύ και πας και λες από πίσω μου, κούρασε ο Νίκος. Εμένα έρχονται να τα μεταφέρουν όμως αυτά και τα ξέρω. Άσχετα άμα σε σέβομαι τις 2-3 στιγμές μας, σέβομαι σένα και τις 2-3 στιγμές που είχαμε και το φιλότιμό σου. Άσχετα και δεν το θίγω και δεν το ανοίγω. Στον Γιώργο αναφέρεσαι? Στον Γιώργο αναφέρομαι, φυσικά. Στον Γιώργο. Είσαι φιλότιμος, μαγιά σου και χαρά σου, να συνεχίσεις να είσαι πάντα στη ζωή σου, αλλά είσαι χειραγωγήσιμος, και είτε λες ψέματα, είτε θελοτυφλείς. Ένα από τα δύο. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Πάμε στα δικά μας. Δεν από τους αυτούς. Δεν με νοιάζουν. Εσύ παίζουν. Τι να σου πω, ρε κορίτσι μου, εγώ σου έχω αποδείξει εδώ μέσα ότι μόνο από τη διαδικασία που μπαίνω να σου εμπιστευτώ κάτι που μα το Θεό σου μιλάω, δεν σου κάνω πλάκα, δεν το ξέρουν άτομα που τους έχω στη ζωή μου πόσα χρόνια. Δεν ξέρουνε. Δηλαδή στη φάση, αν κάποια στιγμή έλεγα τη ζωή μου, θα παθαίνανε σοκ ότι ο Γιώργος, κατάλαβες. Και εσύ είσαι ένα άτομο που το ξέρει, που το γνωρίζει. Δεν χρειάζεται να πω κάτι παραπάνω. Να τελειώσω λίγο, να τελειώσω λίγο. Μπορώ να τελειώσω λίγο. Ναι, πες. Όπως λες και εσύ με πράξεις και εγώ με πράξεις. Δεν θέλω ούτε λόγια ούτε τίποτα. Με πράξεις μιλάω κι εγώ. Γνωρίζω ότι με έχει στηρίξει. Πιστεύω ότι το αντιλαμβάνεσαι κι εσύ από τη δικιά μου τη μεριά. Αντιλαμβάνεσαι ότι δεν πρόκειται να σε προδώσω εδώ μέσα ποτέ. Το αντιλαμβάνομαι κι εγώ. Φουλ. Με πράξεις όπως λες κι εσύ. Το βλέπω σε πράξεις, όχι σε λόγια. Λόγια μου είπαν κι άλλοι. Άμα το πήρες έτσι, σου ζητάω συγγνώμη, ίσως το έθεσα λάθος. Ίσως να φταίει και που δεν είμαι και πολύ καλά τις τελευταίες μέρες. Δεν ξέρω τι μπορεί να φταίει. Δεν ξέρω πώς το πήρες έτσι. Δεν το νιώθω. Δεν υπάρχει λόγος να μιλάμε καθόλου. Δεν το νιώθω. Δεν θέλω να μιλάω με τέτοιους ανθρώπους. Στο λέω, δεν το νιώθω. Σε έχω δείξει τι νιώθω. Από τη στιγμή που μπαίνω, να τελειώσω. Ένα κάτι που πέταξες πριν, θέλω να το σχολιάσω λίγο. Που λες, εντάξει, μέσα στο παιχνίδι είναι 100% έξω. Όχι, γιατί το παιχνίδι είμαστε μαζί από το πρωί μέχρι το βράδυ. Είμαστε πολύ καιρό εδώ και ο χαρακτήρας του ανθρώπου φαίνεται. Κατάλαβες. Να σου πω κάτι, αγάπη μου. Ο χαρακτήρας έχει φωνή. Ναι, το ξέρω. Το τι θα γίνει. Παντού τα καλύτερα λέω για σένα. Παντού. Ξέρω τι είσαι. Σε πιστεύουμε όσο περισσότερο γίνεται σαν Γιώργος. Σε έχω πιο ψηλά. Όσο πιο ψηλά μπορώ να έχω έναν άνθρωπο. Πέρα από τους γονείς μου. Αυτό θέλω να σου εξηγήσω. Δεν μπορώ να σε πάω πιο ψηλά. Ωραία. Αυτό σου λέω. Όταν αισθανθώ όμως εγώ εκείνη τη στιγμή έτσι. Καλά κάνεις και έρχεσαι μου το λες. Να κατεβάσεις το κεφάλι σου και να το σέβεις αυτό που σου λέω. Εμένα δεν με κατάλαβες πώς αισθάνθηκα. Δεν με αφήνεις πάλι να μιλήσω. Έλα, πες μου. Εάν θεωρείς ότι είναι ψεύτικο αυτό που σου είπα. Ούτε λίγο. Ωραία, επειδή μου είπες, μη λες ψέματα, τι μου είπες. Όχι, δεν θέλω να γίνεις ψεύτερα. Ωραία. Από τη στιγμή που σου περνάει από το μυαλό σου αυτό ότι ίσως όχι, δεν με περνάει. Όχι, δεν υπάρχει λόγος να μιλάμε. Δεν με περνάει. Ωραία, σου ζητώ συγγνώμη, δεν με περνάει. Γιατί εμένα χθες με πλήγωσες πάρα πολύ, να ξέρεις. Εντάξει. Μου δώσει ένα φλάκι μόνο στο μάτι. Έλα, μόνο ένα. Δεν θέλω. Άντε, μόνο ένα. Έλα, μόνο ένα. Μισό. Μισό. Ξέρεις πώς. 0,75. Όχι, μισό. Άντε, μισό. Ένα μισό. Ένα ακόμα μισό. Όχι, μετά θα γίνει ένα. Όχι. Μισό του μισού. Όχι, γιατί με το μισό και το μισό θα γίνει ένα. Τι είναι. Με συναισθήμα. Το ότι είμαι ντίβα δεν σημαίνει δεν έχω συναισθήματα. Και δεν πληγώνομαι. Ξέρω το τσάκι μου.
περίμενες εσύ αυτά τα αποτελέσματα? Όχι. Ούτε εγώ. Δεν το περίμενε, αφού το είπε. Να βγει ζωή. Δεν το περίμενε, αφού το είπε. Εγώ περίμενα να είναι και ο Νίκος. Και εγώ περίμενα. Το πώς ψηφίζουν μερικοί, έλαντε. Έχουν αλλάξει οι ισορροπίες. Εγώ παρόλα αυτά, Χρήστο μου, όταν αναρρώσω το ποδόλιτρο θα στο κάνω. Ανυπομονώ. Γιατί ό,τι υπόσχομαι, το τηρώ. Ανυπομονώ. Μπορεί να είσαι κατίνα, μπορεί να είσαι τσιράκι. Τα πάντα, Τα πάντα όλα είσαι. Εσύ τι είσαι? Ένας άνθρωπος. Πρωταγωνίστρια. Καλά. Τσιράκι, γιατί είσαι τσιράκι, ρε? Αυτό το είπα και πριν, δεν μου απάντησε. Απάντησα. Άχα. Ανάβεις φοιτηλιές. Φοιτηλιές και κάτσε και παρακολουθείς έτσι. 2 μήνες καθόμουν, Παναγία μου. Πάνε, τουλάχιστον... Διονυσία, τι θα λέγατε τώρα το μεσημέρι? Μα το είχατε κάνει. Να το πούμε τώρα. Μου το είχε πει. Και πολλά. Εδώ. Μου είχε πει για μένα. Τι είπες για τον Γιώργο? Πες το τώρα εδώ που είναι ο Γιώργος μπροστά. Μα γι' αυτό λέω ότι εσύ δεν τα κάνεις μπροστά. Έλα, ψυχούλα μου. Ήταν ο Γιώργος αλλού και εσύ τα από πίσω. Θα μπορούσα να σε βγάλω ψεύτη. Εγώ τα λέω όλα. Γι' αυτό δεν είσαι καθαρή. Όλα τα λέω. Εσύ και η Θεοφανία. Όλα τα λέω. Δεν είσαστε καθαρές. Γι' αυτό λέω εκείνη τη μέρα το είπες εδώ πέρα που δεν ήταν ο άλλος. Και σου λέω, Ζωή, μην το λες σε εμάς, πες το σε αυτόν. Δεν πειράζει, όλα καλά. Γιατί κινείς υποψίες. Όλα καλά. Πολύ απλά. Παρατηρήσω ότι όταν μιλούσαμε δεν μίλησε κανένας. Δεν έχουν να πούνε κάτι, γιατί ξέρουν ότι λέω αλήθεια. Το στήσανε. Πόσο στημένο. Πόσο στημένο πραγματικά. Εμένα με πείραξε, μόνο αυτό με πείραξε. Μετά σηκώθηκε όταν ανακοινώσαν τα ονόματα, σηκώνεται ο Χριστίν και κάνει έτσι. Εμένα. Και πήγε και έκοβε τα αγκόρια. Γι' αυτό πετάχτηκα. Λέει η Μαρκέρη Πετλίζα, τι δεν περίμενες μωρή ψεύτρα? Θα ψηφίσω τον Ανδρέα γιατί συνεχίζουμε να μην είμαστε κοντά. Και ο δεύτερος συγκάτοικος που ψηφίζω, η κυρία Αργυρό. Και ο δεύτερος συγκάτοικος που ψηφίζω είναι ο Γιώργος. Τι είπε και άλλη, δεν περίμενε? Δεν το περίμενα, λέει. Ότι βγήκες εσύ. Γι' αυτό πετάχτηκα. Για μένα το είπε. Ναι, γι' αυτό φώναζα. Τι είπε, δεν περίμενα να βγει ο Γιώργος, είπε. Ναι, Γιώργο τη ζωή. Είπε αυτό το πράγμα και έλεγε, αφού αυτοί με ψήφισαν. Έτσι πιστεύω. Η αγάπη μου στο σπίτι, η Ζωή, και θα ψηφίσω τη Χριστίνα αυτή τη βδομάδα. Εγώ τουλάχιστον νιώθω καθαρός. Εσύ λες ότι είσαι καθαρή. Αλλά πώς γίνεται να σε έχουν πιάσει? Πώς γίνεται να σε έχουν πιάσει και όλοι να ασχολούνται με σένα με τα κακά που είσαι κάνει? Τα κακά που είσαι κάνει, έγινε. Ναι, όλοι. Όλα. Εσύ, κανένας άλλος. Εσύ και η κυρία. Πάρα πολλά κακά. Λίγο υπομονή έμεινε. Κάνω ένα λάθος κι εγώ, ρε Σφένια. Δεν κάθομαι να κλαίω μπροστά σε όλους. Για ποιον λες τώρα? Για όλα αυτά που έχω δεχτεί κι εγώ, τους χαρακτηρισμούς. Πρόσεχε, θα το πάρω σοβαρά. Για ποιον λες τώρα? Πρόσεχε, γιατί δεν ξέρω σε ποιον αναφέρεσαι. Αν κάθεσαι και ασχολείσαι με αυτά τα πράγματα. Να κλάψω κι εγώ λίγο. Αν κάθεσαι και ασχολείσαι με αυτά τα πράγματα, όχι ανθρωπιά δεν έχεις. Όχι ανθρωπιά δεν έχεις. Όχι ανθρωπιά δεν έχεις. Είσαι τέτοια κακιά ψυχή. Κακιά ψυχή είμαι. Που πραγματικά πώς μπορείς και βγάζεις τέτοια λόγια από το στόμα σου για τον άλλον. Στο έχω ξαναπεί πολλές φορές. Δεν ξέρεις τι έχει περάσει ο άλλος. Τι έχω ακούσει και τι έχω πει. Δεν ξέρεις, δεν έχεις ιδέα. Μπορεί άλλος να μην τα έχει ποτέ στρωμένα. Ποτέ στρωμένα. Καταλάβες, μπορεί και να τα έχεις. Μπορεί και να τα έχεις, το λέω. Γι' αυτό σου λέω, μην το αναφέρεις καν αυτό το πράγμα. Το τι έχει περάσει ο άλλος στη ζωή, εσύ δεν πρέπει να το πιάσεις στο στόμα σου. Και κανένας άλλος εδώ μέσα. Το κατάλαβες? Το τι έχουν πει για μένα δεν το υπολογίζεις. Κανένας δεν έχει πιάσει κάτι για σένα. Στο λέω ειλικρινά. Δεν γίνεται να λες τέτοια πράγματα. Θα τα πιάσω από όπου θέλεις. Το τι περνάει, αν θέλει άλλος να κλαφτεί, θα κλαφτεί. Γιατί? Ό,τι θες κάνει. Ταυτίζεται σε κάτι. Θα αρχίσω κι εγώ να κλαίω. Το κατάλαβες? Μπας και κερδίσω τη συμπόνια εδώ. Γιατί κάποιοι μπορεί να μείνει κάτι πράγματα και να κάνουν επιλογές. Ενώ εσύ μπορεί και να είχες επιλογές. Είσαι. Ό,τι σε συμφέρει. Ντροπή σου, το λέω ειλικρινά, ντροπή σου. Είναι ντροπή. Εσύ. Ντροπή μου. Ντροπή και έσχος. Μαγειρεύω στην κουζίνα από το μεσημέρι. Το μαγειρέψανε πάλι. Αλλά πάμε. Πάμε. Δεν με είδες που φώναζα? Ναι, δεν κατάλαβα τι έλεγε. Τι λέει, δεν το περίμενα, λέει, ότι θα είναι ο Γιώργος και η Ζωή. Τι δεν το περίμενα, αφού το στήσανε. Θέλω να μου υποσχεθείς κάτι. Είτε μείνεις εσύ, είτε μείνω εγώ. Θέλω να κάνουμε ένα σπίτι. Μπορούμε? Τώρα. Δεν ασχολούμαι, όχι. Δευτέρα, ρε. Όχι. Είτε μείνεις εσύ, είτε μείνω εγώ. Δευτέρα πάλι? Όχι. Όχι. Άμα μείνεις, θα κάνεις? Τίποτα, το ίδιο. Θα τους πετάω τέτοιο σπόντι συνέχεια. Κανείς δεν τολμάει, ρε, να μιλάει. Δεν βλέπεις τώρα που μίλησε? Εγώ μιλάω.
Γιατί δεν μιλάει η Μαρικέλη, η Χριστίνα και αυτή, γιατί δεν μιλάει? Γιατί ξέρουν ότι το μαγειρέψανε. Η Μαρικέλη, ρε. Ποιο ασχολείται με τη Μαρικέλη, σοβαρά τώρα, ειλικρινά? Εσύ το λες για τον Νίκο, εγώ το λέω για τη Μαρικέλη. Ποιο ασχολείται με τη Μαρικέλη, σοβαρά? Πέρα από τον Χριστό που δεν ξέρω τον λόγο. Λέγει ότι. Λέγει ότι θες. Λέγει ότι θες. Δείξε με το δάχτυλο, μόνο αυτό ξέρεις. Έχεις πει για οικογένεια, έχεις πει τέτοια πράγματα που λες για τον καθένα κλαίγεται. Αλλά ντροπή σου, ζωή. 23 χρονών. 23. Δεν πειράζει. Δεν είχαν με ένα αγωνισμό να με πάνε στο ιδιωτικό. Δεν με πήγαν στο ιδιωτικό. Δεν είχαν λεφτά. Έπρεπε να πάω να δουλέψω. Δεν είχανε. Κι εγώ δουλεύω και πάω. Κι εγώ δουλεύω και πάω. Το έχω πει, κλείς το στόμα. Για τέτοιες συζητήσεις. Έχω το δικαίωμα να λέω ό,τι θέλω. Έχω το δικαίωμα να λέω ό,τι θέλω. Δεν ξέρεις το τι περάσει και πιάνεις τέτοια. Λέγε ό,τι θες. Το κατάλαβες? Όλα καλά. Το έχεις κάνει όμως. Ποιο? Στον Νίκο αυτό. Τι πράγμα? Το έχεις συζητήσει στον Νίκο. Τον έχεις προσβάλει τον Νίκο τη φορά για αυτό το κομμάτι. Για τα οικονομικά. Για το κομμάτι αυτό. Δεν κολλάς εσύ κάπου με τον Νίκο. Με τον Νίκο τι ήταν να πω, το είπα. Αυτό. Τι ρόλο παίζουνε, ρε? Τι show κάνετε, ρε? Να σου πω κάτι, αν έβαζε η Ζωή και θέλει να με πάρουν Γιώργο και έβαλε. Εμένα και Γιώργο μου. Άρα βγαίνει χωρίς τη Μαρικέλη. Η Ζωή δεν ξέρω να με βάλει. Χθες μου είπε δεν σε. Ωραία, πες Φένια. Δεν έχω σένει στο μυαλό μου. Και η Φένια μου το είπε έτσι. Θα ψηφίσω τον Γιώργο. Ο δεύτερος είναι ο Γιώργος. Χριστίνα σίγουρα, γιατί δεν είδα εγώ που αισιολούσα. Στη Χριστίνα και άλλη σίγουρα. Ο Νίκο σίγουρα. Τρεις. Εντάξει, βγήκανε. Γιάννη, άκουσες τι είπε? Που είπε, λέω Νάση, δεν είναι ωραίο. Και πρόσεξε. Το είπε και μια φορά έξω, καθόμαστε μιλάγαμε το πρωί και είπα Νάση, δεν είναι ωραίο να το λες. Το είπα. Και το είπα και 2 φορές τώρα έξω. Εντάξει. Δεν φαντάζεσαι πόσο ντουρ που είμαι. Αλήθεια, απλά επειδή αν μάλλον είσαι μόνος σου, κατάλαβες, επειδή με φώναξε, δεν ερχόμουν να σε ενοχλήσω, αλλά επειδή με φώναξε η Ζωή, γι' αυτό ήρθα. Δεν είναι καθόλου καλύτερα νεύρα μου, αδερφέ, να ξέρεις. Καθόλου. Δεν φαντάζεσαι πόσα ήθελα να πω. Πιστεύω. Είναι κουβέντες στις οποίες δεν μπορώ να απαντήσω. Μπορώ μόνο να τη βρίσω. Καταλαβες? Και να τη βρίσω, θα εκτεθώ κι εγώ. Ναι. Κατάλαβες, δεν έχω τι να απαντήσω σε αυτό. Ναι. Θα έχουμε τον Γιώργο να λέει, δεν είπε κάτι, λέει. Σιγά της είπε, ξέρω εγώ, φάση. Όλοι κλείνουν από τους άλλους, μην φοβάσαι. Το πόσο άνδρας είμαι και τι έχω καταφέρει εγώ στη ζωή μου, ας να τα ξέρω εγώ καλύτερα. Που δεν έχω πάρει ευρώ από κανένα στη ζωή μου. Ευρώ από κανέναν, ό,τι σου λέω. Το ακούσατε το που σου λέω? Πού, αδερφέ? Δανεικό. Άστο. Και πόσο έχω δουλέψει και πόσο έχω δρώσει και πόσο κιλά έχω χάσει. Άσε να ξέρω εγώ. Άσε. Μην πάω έξω τώρα και... Που έχω να κοιμηθώ εδώ μέσα, έχω να κοιμηθώ 50 μέρες. Δεν έχω κοιμηθεί κανονικά σαν άνθρωπος. 50 μέρες έχω να κοιμηθώ. Ξυπνάω κάθε μέρα και είμαι διαολεμένος. Καταλαβες, ξυπνάω 5 ώρες πριν το ξυπνητήρι και δεν σηκώνομαι. Καταλαβες. Και πάλι δεν βγαίνω έξω να πω άσχημες λέξεις. Καταλαβες, το συγκρατώ τον εαυτό μου. Έχω να κλάψω στην έξω μου ζωή 50 μήνες και εδώ κλαίω κάθε Τετάρτη. Καταλαβαίνεις, σου λέω? Καταλαβαίνω, αδερφέ, πολύ καλά. Δεν μπορώ δηλαδή τώρα να... I know. Θα γίνει χαμός. Γι' αυτό δεν βγαίνω έξω, γιατί δεν θα βρίσω, δεν θα τη βρίσω. Δεν θα τη βρίσω, καθόλου δεν θα τη βρίσω. Γεια σας, παιδιά. Δεν θα βρίσω. Θίγει την προσωπικότητά μου αυτό, να ξέρεις. Με θίγει. Αλήθεια σου λέω, με θίγει. Δεν θίγει τον Νικό. Δεν θίγει, δεν το παίρνω της μετρητής. Αλλά με θίγει γιατί με βάζει στον τοίχο και λέει κουβέντες που δεν μπορώ να απαντήσω. Με θίγει. Ω, μάνια μου. Όχι, ρε! Ιτζαμένη, φαντάστηκα! Να μην το πάρω αυτό. Σαν μπιφτέκι είναι, δεν το βλέπεις. Είσαι απίστευτος. Είμαι υπερήφανος, με κούρεψε ο Τρίβωνας. Το πρώτο θύμα τελείωσε. Του το έφτιαξε και πίσω. Όσο μπορεί. Δώσε σφαλιάρα. Εσύ κάτσε καλά. Εσύ κάτσε καλά.
Εσύ φταίς, εσύ! Γερμανικό κρυάρι μπήκα μέσα, λακόρ θα πω. Μου κάνει και λίγο κριτικός. Όχι, εμένα μου κάνει από Ισπανία. Ισπανός. Ναι, πάει να κάνει κριτικός, αλλά κάνει και Ισπανός. Είμαι στο σπίτι του Big Brother! Σας μιλάει ο Big Brother. Η θεοφανία να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Μισό λεπτάκι, βρεσί Big Brother, γιατί να ντυθώ ένα λεπτό. Γεια σου, Big Brother. Γεια σου, Θεοφανία. Υποψήφια για... 5η φορά. Πώς νιώθεις? Συνηθισμένη. Συνηθισμένα το βουνά στα χιόνια, δεν έχω πρόβλημα. Το περιμένω. Περιμένω κάθε εβδομάδα να είμαι υποψήφια. Μου έχουν δηλώσει ότι είμαι ο εύκολος στόχος. Γιατί είσαι ο εύκολος στόχος? Γιατί αν δεν ψηφίσουν εμένα, θα αναγκαστούν να ψηφίσουν άτομα από την παρέα τους και όλο αυτό θα φέρει αναταραχές. Όπως έφερε. Και φέρνει. Και θα συνεχίσει να φέρνει. Πώς βλέπεις την υποψηφιότητα της ζωής? Άδικη. Με το δικό μου τρόπο σκέψης και με τη δική μου ηθική, δεν έχουμε όλοι την ίδια εδώ μέσα, θεώρησα ότι επειδή αρχικά δεν έχει προκληθεί κάποιος καυγάς από τη ζωή, 1, 2, επειδή είναι και τραυματισμένη, εγώ δεν θα την έβαζα στη διαδικασία την οποιαδήποτε ή τον οποιοδήποτε να φτιάξει βαλίτσες, να του πέσει ψυχολογία ενδεχομένως, γιατί έχει και το πόδι, ήδη ταλαιπωρείται, οπότε καιρό έχουμε μπροστά μας, θα μπορούσαν να την ψηφίσουν την επόμενη, τη μεθεπόμενη εβδομάδα. Καθαρά και μόνο με αυτό το σκεπτικό. Κατά τα άλλα, θεωρώ ότι θα λάμψει η ζωή και αυτή τη βδομάδα. Δεν έχει τέτοια προβλήματα. Με μπότα ή χωρίς. Αυτό μου φάνηκε έτσι λίγο μικρόψυχο. Πώς είναι το κλίμα στο σπίτι? Πορλάτα. Κοίταξε, καιρό τώρα δεν είναι μια παρέα. Απλά μέρα με τη μέρα, ώρα με την ώρα πέφτουν οι μάσκες. Εγώ θεωρώ ότι μία παρέα είμαι Γιώργος Αργυρό Νάνση, που είναι δηλαδή η Νάνση και ο Γιώργος και χρειάζονται από ό,τι κατάλαβα και έναν βοηθό να τους πηγαίνει να φέρνει τα ποτήρια, τα νερά, τους καφέδες, τα πιάτα, να μαζεύει τα ρούχα, να βρίσκει τσιμπιδάκια φρυδιών και ούτω καθεξής. Οπότε είναι και Αργυρός στην παρέα, συμμετέχει ενεργά. Είναι η Μαρικέλη με τη Χριστίνα και ο Ντεντόπουλος που είναι με τη Μαρικέλη πάρα πολύ και την υποστηρίζει. Νίκος Κικουρίας, Νίκος και Κικουρίας. Δεν ξέρω αν έχω ξεχάσει κανέναν. Ναι, έχουν χωριστεί, θα βγουν μαχαίρια σιγά σιγά. Μαχαίρια μέσα σε εισαγωγικά προφανώς, έχουν ήδη ξεκινήσει. Περιμένω να δω κάποια έκρηξη ενδεχομένως της Μαρικέλης, γιατί την πάνε λίγο τρένο. Κάποια στιγμή και αυτή θα ανταποδώσει, φαντάζομαι. Ελπίζω να μην στοχεύσει σε μένα η Μαρικέλη, γιατί είναι κρίμα το κορίτσι. Κόλασε το Big Brother. Καλή συνέχεια. Καλό υπόλοιπο, ευχαριστώ πολύ. Έχεις το νου σου. Από κοντά να το έχεις. Εκεί στάσε και θα δεις που θα βράσει. Μια χαρά. Το θέμα να ξέρεις δεν είναι ποιος ψηφίζει. Το θέμα είναι ότι τρέπει το φιλοκάρδι τους. Γι' αυτό γίνεται αυτό. Κατάλαβες? Έτσι είναι, έτσι. Γιατί όλοι λένε δεν φοβόμαστε. Αλλά όταν ανεβαίνει εκεί στον Ναι, όταν ψάχνεις όμως να βρεις ποιος, ψάχνεις ποιος. Για τον οποιοδήποτε λόγο να σε ψήφισα. Σε ψήφισε για το. Τι θες? Να σου απολογηθώ, ό,τι έτσι γουστάρω. Κατάλαβες? Αν τον τρέπει το φιλοκάρδι σου, θα ψάχνεις να βρεις ποιος σε ψήφισε. Όταν δεν τρέπει το φιλοκάρδι σου και λες OK, έχεις καλά με τον εαυτό σου, πιστεύεις στον εαυτό σου και προχωράς. Κατάλαβες? Έτσι είναι όπως το λες. Και με πιάνει το κεφάλι μου τώρα χωρίς λόγο, εμένα. Ηρέμησε, ναι. Καλά. Μου είπε πριν είμαι έτοιμη κι εγώ να τσακωθώ με όλους. Ευχαριστώ μέρος να μην... Ναι ρε. Πριν. Κρατιέμαι. Εχθές είχα μπει και έλεγα
Τους έχω βαρεθεί όλους. Δεν μπορώ να βλέπω κανέναν. Δεν θέλω να μιλάω σε κανέναν. Βλέπω στρατόπεδα. Βλέπω αυτό. Πολλά, πάρα πολλά. Ο καθένας λέει ό,τι θέλει, όποτε το συμφέρει. Και παρόλο που δεν έχω τσακωθεί. Ελένη. Με βρει. Άκου. Επένω. Άκου. Όταν βλέπεις κάποιον και σου λέει δουλεύουν με στρατηγική και ξέρεις ότι κάποιος από σένα έχει δουλέψει με στρατηγική. Κλείσει το στόμα σου και μην μιλάς, εκτίθεσαι. Και σου λέω τόση ώρα, μην μιλάς, δεν υπάρχει λόγος να μιλάμε για ψηφοφορίες. Ο καθένας ψηφίζει για τον ίδιο λόγο. Και να μην στοχοποιήσουμε και κανέναν, γιατί κάποιος μπορεί να μας έχει ψηφίσει. Κάποιος μπορεί να μας έχει ψηφίσει, το κλείνουμε εκεί το θέμα. Και επιμένεις. Τότε είσαι βλάκας. Είσαι βλάκας και την πατάς. Αλλά δεν θα ασχοληθώ γιατί πιάνει κεφάλι μου και δεν πειράζω με αυτά τα θέματα. Τέλος. Και πολύ ασχολήθηκα. Σας μιλάει ο Big Brother. Η ζωή να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Καλησπέρα σας. Είπαμε. Καλησπέρα, είπαμε. Η κουτσή ζωή. Η ζωή είναι κουτσή. Και πίστευες, αγάπη μου, ότι δεν θα με ψηφίσουν αυτήν την εβδομάδα. Ξέρεις με ποια έννοια. Για την κουτσομάρα μου. Ναι, αλλά με ποια έννοια. Ότι δεν είχε σημασία ότι είσαι εσύ και αν είσαι δυναμική. Ένας άνθρωπος ο οποίος εντάξει ταλαιπωρείται λίγο με το πόδι του και εσύ ταλαιπωρείσαι αρκετά. Λες ρε φίλε, μην τον βάλω σε αυτή τη διαδικασία αυτή τη βδομάδα. Να μπορώ να τον ψηφίσω την επόμενη. Ναι. Δηλαδή, κατάλαβες. Η Νάνση το έκανε. Φαντάσου. Το παραδέχτηκε. Πού φτάσαμε. Μπράβο, εκεί της το δίνω. Ναι, με αυτή την έννοια. Αν το έκανε όντως. Έλα, καλησπέρα. Τις βαλιτσούλες μου, ποιος θα μου τις κουβαλήσει, ο Γκυμπορίας, με ψήφισε. Το Χριστάκι μου. Καλό μου το παιδί. Ψυχοπονιάρης μου. Πονοψυχιάρης μου. Καλό μου το παιδί. Που υπερασπίζεται το δίκαιο και το ηθικό. Μέχρι εκεί που τον παίρνει. Δεν μπορεί να το υποστηρίζει πάντα, ζωή. Εντάξει. Και εσύ, δώσε λίγη κατανόηση. Ωραία δροσιά εδώ μέσα. Γεια σου, Ζωή. Γεια σου, Big Brother. Πώς νιώθεις που είσαι υποψήφια? Θα τεθώ πολλές φορές ακόμα υποψήφια, πιστεύω. Είμαστε εύκολο στόχο. Το έχουν παραδεχτεί οι υπόλοιποι συγκάτοικοι. Εγώ και η Φένια πλέον, ό,τι έχει απομείνει από την παρέα μας, θα στοχοποιούμαστε για μέχρι όσο κάτσουμε σε αυτό το παιχνίδι. Το περίμενα. Αν και είχα έτσι έναν ενδιασμό μέσα μου και έλεγα ότι λόγω του τραυματισμού μου μπορεί και κάποιοι να πούν ότι ας την αφήσουμε για αυτή την εβδομάδα, ας μην την ψηφίσουμε. Παρ' όλα αυτά, θέλησαν να δείξουν για ακόμα μια φορά πόσο καλοί άνθρωποι είναι περισσότερο από εδώ μέσα και να με ψηφίσουν. Αν κάποιος άλλος συγκάτοικος πάθαινε κάτι αντίστοιχο, εγώ θεωρώ ότι είμαι σίγουρη βασικά πως δεν θα έμπαινα στη διαδικασία να τον ψηφίσω. Θα τον άφηνα μέχρι να αναρρώσει, να γίνει καλύτερα, γιατί μπορεί να τον επηρέαζε ψυχολογικά όλο αυτό και δεν θα ήθελα και με την ψηφοφορία να τον πειράξω περισσότερο, ας πούμε. Ακόμα και τώρα, σε αυτόν τον τραυματισμό που είχα, θέλησαν πάλι να με στήσουν στον τοίχο και να μου δώσουν να καταλάβω. Δεν πτωούμε πλέον, δεν με επηρεάζει τίποτα. Ίσα-ίσα αρχίζω και χαίρομαι με κάποια πράγματα που βλέπω, γιατί πέφτουν οι μάσκες σε άτομα από την παρέα των ίδιων, των 9 αυτών. Τώρα δεν ξέρω τι άλλο μας επιφυλάσσει το μέλλον. Θεωρώ σίγουρα ότι θα παραμείνουμε στόχος εγώ και η Φένια σε αυτό το παιχνίδι, αλλά τουλάχιστον με χαροποιεί το γεγονός ότι έχουμε καταφέρει να βρίσκουμε τον τρόπο να διαχειριζόμαστε όλη αυτή την κατάσταση που βιώνουμε, να μην μας παίρνει από κάτω. Έχουμε ένα στόχο και εγώ και η Φένια και προσπαθούμε όσο μπορούμε να φτάσουμε πιο κοντά σε αυτόν. Θέλεις να παραμείνεις στο σπίτι? Θέλω πάρα πολύ να παραμείνω στο σπίτι, γιατί όπως όλοι έτσι κι εγώ έχω στόχους και όνειρα που θέλω να πραγματοποιήσω μέσα από εδώ. Θεωρώ ότι υπάρχουν άτομα τα οποία προσπαθούν να μου το κόψουν όλο αυτό το όνειρο και να με κάνουν να με γιώσουν, ας πούμε, για αυτά που έχω φανταστεί και ονειρευτεί εγώ για τη ζωή μου.
Δεν θα τους κάνω όμως τη χάρη. Εγώ θα προσπαθήσω, θα φανώ δυνατή όσο μπορώ, γιατί θεωρώ ότι είμαι κιόλας με όλα αυτά που έχω υποστεί και ακούσει από εδώ μέσα. Ελπίζω να καταφέρω να παραμείνω και αυτή την Κυριακή, γιατί έχω ακόμα να δείξω πολλά πράγματα και τα καλύτερα έρχονται. Καλή συνέχεια, Ζωή. Επίσης. Και έγραψα το σ' αγαπώ στο τζάμι και πολεμούβα. Είπες για μένα. Σιγά μην ασχολούμαι μαζί σου, αγοράκι μου γλυκό. Δεν σε ρώτησε. Μόνο εσύ το κάνεις αυτό. Κοίτα λίγο. Με αγάπη. Σας μιλάει ο Big Brother. Ο Ανδρέας να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Αφού βλέπεις αράζει τόσο ωραία. Κοίτα απ' τα μάτια μου να δεις τι βλέπω, μια πριγκίπη. Γεια σου, Ανδρέα. Γεια σου, Big. Πώς είσαι? Καλά. Είμαι, εντάξει. Ωραία. Υποψήφιος για δεύτερη συνεχόμενη φορά. Υποψήφιος για δεύτερη συνεχόμενη εβδομάδα. Πώς νιώθεις? Εντάξει, είναι κάτι που περίμενα. Το είχα πει κιόλας. Απλά συνεχίζω να μην καταλαβαίνω γιατί να βγαίνουν δύο, ας πούμε. Δύο από την πρώην ομάδα μας. Αντί να βγαίνουν, ξέρω, 5 άτομα, 6 όσα έπρεπε να βγουν, π.χ. να είναι μοιρασμένοι ψήφοι. Και γιατί είναι δύο άτομα με πολλούς ψήφους. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Όχι ότι με πειράζει, γιατί πλέον έχω καταλάβει με τι άνθρωπους έχω να κάνω. Αλλά μου φαίνεται λίγο παράξενο, να σου πω την αλήθεια. Γιατί το περίμενες? Βγήκα για την προηγούμενη, οπότε είμαι ένας πολύ εύκολος στόχος. Αντί να. Το έχουν πει πάρα πολύ αυτή η καραμέλα εδώ, όταν μπαίνουν σίγουρα ψηφίζουν. Ότι τον ξέρω λιγότερο από τους άλλους κλπ. Και εγώ αυτούς που το έχουν πει αυτό και το έχουν πει είμαι σίγουρος, τους βλέπω ειλικρινά σαν πιόνια. Δηλαδή, λες και είναι μαριονέτες και τους λένε κάνε αυτό. Τέτοια φάση, έτσι τους βλέπω. Έχω χάσει πάσα ιδέα με αυτά που έχω δει εδώ μέσα. Αλλάζουν δηλαδή όλοι στο μπαμ, ας πούμε, το τι θα κάνουνε, γνώμες. Και αυτό με έχει παραξενέψει λίγο, αλήθεια είναι. Αλλά συνεχίζουμε το στόχο μας κανονικά. Θα κάτσω εδώ, ελπίζω να κάτσω και παραπάνω για να φεύγουν αυτοί ένας-ένας. Αυτά τα πιόνια που λέω, γιατί έχουν κουράσει πάρα πολύ πραγματικά. Ποιους θεωρείς πιόνια? Σίγουρα τη Μαρκέλη, σίγουρα. Είναι και άλλοι οι οποίοι δεν ξέρεις ακόμα αν είναι πιόνια, απλά λειτουργούν σαν πιόνια. Δηλαδή δεν θέλω καλύτερα να πω ονόματα, θέλω να τους σιγουρέψω πρώτα. Για τη Μαρκέλη είμαι σίγουρος, εντάξει. Δεν έχω κάποιο hate ιδιαίτερο για τη Μαρκέλη, αλλά μου έχει δείξει πολύ αρνητικά συμπεράσματα να βγάλω. Πολύ αρνητικά στοιχεία μου έχει δείξει. Επίσης είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι στο σπίτι σαν φαντάσματα. Δηλαδή είναι και λες είναι ή δεν είναι τώρα αυτός εδώ. Φοβούνται να βγουν στο τάκο σίγουρα, το παίζουν ουδέτεροι. Επίσης είχα πει ότι από Δευτέρα θα γίνει χαμός, θα αλλάξουν πολλά πράγματα. Δεν έγινε αυτό γιατί σου έρχονται Δευτέρα και σου λένε συγγνώμη, παίρνουν αγκαλίτσες, είναι γλυκοί, καλημέρα, καληνύχτα. Είναι όλοι συμπεριφέρονται τέλεια. Και από Πέμπτη απόγευμα ξαφνικά αλλάζουν όλοι χαρακτήρα. Ναι, αυτό είναι πολύ. Πραγματικά δεν ξέρω πώς το κάνουν. Σε ποιους αναφέρεσαι? Μαρκέλη είναι για μένα φάντασμα, full. Ο Νίκος, νόμιζα ότι είναι έτσι, είναι τελικά έχει άποψη, είναι OK, μιλάει, κάνει. Η κυρία Αργυρό δεν θέλω να πω ότι είναι φάντασμα, απλά και εκείνη αποστασιοποιείται από πολλά πράγματα που γίνονται. Δεν θα την πω φάντασμα. Αλλά είναι εκείνη λίγο δεύτερη, ας πούμε. Είναι πολλά άτομα που φοβούνται να βγουν, ας πούμε, για να ψηφιστούν. Η κυρία Αργυρό δεν φοβάται, απλά εντάξει. Κρατάνε πάρα πολύ δεύτερη θέση εδώ μέσα. Για ποιους είσαι σίγουρος ότι δεν σε ψήφισαν? Για τον Νίκο, τον Γκίγκο και τον Γιώργο. Ο δεύτερος συγκάτοικος που ψηφίζω είναι ο Ανδρέας. Είμαι 100% σίγουρος. Αν γίνει κάτι άλλο, θα πέσω από τη σύννεφο πάλι, αλήθεια. Όλα πρέπει να τα περιμένεις, αλλά πιστεύω πως αυτοί οι τρεις δεν με ψήφισαν. Ανδρέα, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, Μπίκ. Ωραίο καιρό έχει σήμερα. Λες από Δευτέρα τα όλα και έρχεται Δευτέρα και σου λένε όλοι συγγνώμη για να μην τους ψηφίσεις. Καταλαβες. Και δεν μπορεί να κάνεις και τίποτα. Εσύ φταίς.
Ναι, ρε Πασκαλά, εννοείται εγώ φταίω. Εσύ φταίς. Δεν σε δικαιολογώ, εσένα δεν σε δικαιολογώ. Που τους λέω. Δεν σε δικαιολογώ πουθενά. Είμαι εγώ έτσι ψυχούλης. Την εβδομάδα στο είπα και αυτή την εβδομάδα. Δεν θέλω να τσακώνουμε, γι' αυτό το κάνω. Χαζός. Εντάξει, εσύ φταίς. Για μένα εσύ φταίς. Έχεις ευθύνη. Τη μεγαλύτερη ευθύνη εσύ την έχεις. Εννοείται. Δευτέρα αγκαλιές, φιλιά. Πω, δεν το πιστεύω. Θα δεχόσουν όμως. Πω. Δευτέρα αγκαλιές, φιλιά, ρε μαλάκα. Αν είναι δυνατόν. Ημέρα Δευτέρα. Συγγνώμη, δεν θα το ξανακάνω. Ημέρα Τετάρτη. Ημέρα Πέμπτη. Ψηφίζω τον Ανδρέα. Επειδή. Ημέρα Πέμπτη η ώρα 3. Όλοι μέσα. Τι είπα αυτά τώρα. Για να καταλάβει ότι μου ενοχλεί κάτι. Τι? Τα είπα τώρα για να καταλάβει ότι μου. Λες τίποτα. Εντάξει. Γιατί και εσύ είσαι μέσα. Εντάξει. Ναι, όχι, έχω λόγο όμως. Μην πεις τίποτα. Εντάξει. Για να κάνω το φαντασματάκι για να μην βγω στο τάκο. Αυτό κάνεις. Και παρέες διάφορες. Για να κοιτάω τον ουρανό. Τι τέτοιο, τι χρώμα έχει. Μην απαντάς καθόλου. Εγώ για άλλο λόγο στεναχωρέθηκα όμως. Τι? Η αγαπημένη μου ώρα χθες έγινε χειρότερη. Να μου δώσει μισοφυλάκι. Αυτό ήταν ολόκληρο. Όχι. Ολόκληρο. 1/4. Ένα ακόμα. Στη μέρα τη πασαρία του Νίκου θα του πας στο γυναικό, δεν θα μιλήσει συγκεκριμένα. Ξέρουμε. Γενικό. Τώρα. Τι? Το βράδυ. Γενικό. Τώρα δεν έχω όρεξη. Το βράδυ θα μιλήσω. Το απόγευμα. Μην του πας συγκεκριμένα. Ναι. Γιατί θα πετάξει αυτός κακίες. Αλλά εγώ απορώ, γιατί ξέρεις, σήμερα δέχτηκα και μια επίθεση από την Κιγκουρία, ως συνήθως. Και επειδή είναι ηθικός ο Κιγκουρίας, όπως θέλει να λέει, και ότι θα υποστηρίξει και τους φίλους του και το δίκαιο. Και ειδικά τον Νίκο. Και ειδικά τον Νίκο, που τον έχει πιο κοντά από όλους τους υπόλοιπους. Απορώ γιατί δεν πήρε θέση τώρα που είναι να το χαρακτήρισε έτσι. Απλά δεν μπορώ να ακούω ασυνοπτεσίες, ειλικρινά, ότι είμαστε κακιασμένες και έχουμε μαύρη ψυχή γιατί απαντάμε σε όλα αυτά. Ναι, δεν θα έπρεπε να απαντάμε, θα έπρεπε να λέμε ναι και να σκύβουμε το κεφάλι. Δεν σε ρωτάω τι σκέφτεσαι. Δεν σκέφτομαι Κυριακή. Την άλλη εβδομάδα σκέφτομαι. Τι εννοείς? Τι θα γίνει. Για μένα, όχι εδώ. Της κακομοίρας. Είναι πολύ πιθανό. Της κακομοίρας. Σκέφτομαι ένα υπέροχο σενάριο να μην μπορεί να ψηφίσει κανείς ούτε εμένα, ούτε τη ζωή, ούτε τη Φένια. Να είναι ότι καλύτερο υπάρχει μετά. Φαντάζεσαι τι μπορεί να γίνει. Μακάρι να γίνει αυτό. Γιατί τώρα έχουν όλοι εύκολο στόχο, Ανδρέα. Μακάρι να γίνει αυτό και να πεθαίνουν όλοι. Ό,τι καλύτερο θα υπάρχει θα είναι αυτό. Μερικοί όντως το είχαν. Μακάρι να γίνει αυτό. Αν μετά που θα φύγει η δικαιολογία εύκολο στόχος και είναι νέος κλπ. Μετά τι θα κάνουνε. Εγώ λοιπόν είμαι 23 χρονών, που σίγουρα έχω τις ανασφαλιές μου και το έχω παραδεχτεί κι εγώ ίδια. Αλλά παρόλα αυτά θέλησα, μετά από τα ξεσπάσματα που έκανα, να πω στον εαυτό μου ότι κοίτα να δεις, δεν θα σε χαλάσει κανένας εδώ μέσα, δεν θα σου ρίξουν άλλη την ψυχολογία και από εδώ και πέρα είπα να το χειρίζομαι όλο αυτό πολύ χιουμοριστικά και ειρωνικά και με τρέλα, όσο μπορώ. Ορθότατα. Ναι. Και να μου λέει εμένα Κιγκουρία, σε σένα σου δόθηκαν όλα στρωμένα και. Ναι, γιατί ξέρει ο Γκίκου τώρα και κάτι. Και έχει επιλογές στη ζωή σου. Λες και ξέρει τώρα εγώ τι έχω περάσει και αν έχω προσπαθήσει πολύ για αυτό που έχω καταφέρει και τι έχω καταφέρει, γιατί δεν έχω μιλήσει για τίποτα από τι έχω καταφέρει. Έχω μιλήσει για πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Και καμία ευκαιρία δεν μου δόθηκε. Και όλα μόνοι μου τα άστρωσα, να σου είμαι ειλικρινής. Εγώ και η οικογένειά μου. Εγώ πιστεύω ότι καταλάβει πολλά πράγματα. Ναι, ρε. Πάρα πολλά. Και όταν ήσουν έξω και τώρα ζει μέσα. Γιατί διαφορετικό από την τηλεόραση. Πολύ. Πιόνια, παντού. Και όταν το ζεις μέσα. Έχει φρικάρει ο Γκικουρίας γιατί τρώγεται η παρέα του. Και τα έχει δεν με απασχολεί.
Εγώ θα συνεχίσω και θα λέω αυτό που πιστεύω και μας βγει ο Ντεντόπουλος και ο Γκυγκουρίας και ο κάθε Χρήστος εδώ μέσα να γυρίσει να πει ότι εγώ αναφέρομαι στο πρόβλημα του Νίκου που δεν έχω πιάσει ποτέ στο στόμα αυτό το κομμάτι. Γι' αυτό του μίλησα. Του λέω, νομίζω ότι δεν αναφέρθηκε ποτέ εκεί. Δεν το έχω πιάσει και ποτέ δεν θα το έκανα. Γιατί αντιλαμβάνομαι κάποια πράγματα, έτσι. Σέβομαι κάποια πράγματα. Και επειδή μπορεί να παρεξηγήθηκαν κάποια λόγια μου, θέλησα να το βιώσω εγώ ίδια για να του εξηγήσω 5 πράγματα. Και πολύ καλά έκανες. Πάντως αυτό το σενάριο που είπες, ξέρεις τι να γίνει. Ποιο? Που είπες πριν, εσύ, η Θεοφανία και η Ζωή. Τέλειο. Α δούμε μετά πόσο φίλοι είναι όλοι μεταξύ τους. Α δούμε μετά τα πιόνια θα πάρουν μπρος, θα είναι πάλι πιονάκια και φαντάσματα. Ο Τετόπουλος το είχε δει το έργο να έρχεται. Όλο αυτό τον πόλεμο που θα γίνει μεταξύ τους. Ακόμα και τώρα δεν υπερασπίζεται κάποιον, το βλέπεις. Κρατάει ουδέτερη στάση και πάει επιτίθεται σε εμάς. Μόνο το Μαρικέλη πήγε να υπερασπιστεί όσο μπορούσε. Μόνο το Μαρικέλη πήγε να υπερασπιστεί. Κάποιος έρχεται. Όχι ρε μουσικά! It's amazing! It's amazing! Fantastic! It's amazing! Fantastic! Εσύ είσαι! Γεια σας, γεια σας. Παναγία μου! Εσύ και να αγκαλιάσω τον Τρίφωνα δεν ξάγει ποτέ! It's amazing! Θα μας κουρέψει. Τι λες καλέ, Δεν θα μας κουρέψει. Νίκος, χάρηκα πάρα πολύ. εσένα κουρέψανε. Α, όχι. Χάρηκα πάρα πολύ. Δεν μου λες. Α, γι' αυτό φοράς καπέλο. Δεν κατάλαβες γιατί ήρθα. Θα με φτιάξεις. Ναι, αγάπη μου. Αγάπη μου! Όνειρο ζω! Μην με ξυπνάτε! Αφήστε με, έλα το ζήσω κι αυτό! Πού είσαι, αγόρι μου? Τι κάνεις? Δεν ήρθες στο ατελιά, ήρθα εδώ. Ήρθα εδώ για σένα. Απίστευτα πράγματα. Πώς Ναι. είναι? Μπορεί το μαλλί αυτό, κοίταξε. Τραγή. Πού είναι το ελαιόλαδο, δεν μου έφερες τίποτα. Δεν ήξερα. Ένα σφύριγμα έρχεται. Θα σε κουρέψω, περίμενε. Θα με κουρέψεις. Θα κουρέψω τα γόρια σήμερα, δεν θέλατε κομμωτή. Δεν το φέρατε, καταστράφηκα. Να σου συστήσω. Συγγνώμη, να σου συστήσω. Με ξέρει καλέ. Είναι φίλος μου ο Τρίφωνας. Αγάπη μου. Τι κάνεις? Τι γίνεται? Έλα μωρέ, δεν είναι ήρθα να κουρέψω τα γόρια. Αλήθεια το λέω. Δεν ήρθε για σας, κορίτσια. Για μας Τι ήρθε. τιμή είναι αυτή που θα έχετε? Τι κούκλες. Τρελαίνομαι, δεν μπορώ. Για να δω κορμί. Πολύ καλές. Πρέπει να πάω να ντυθώ. Ζωή, είναι, βάλει και κάτι ωραίο στο ντεκολτέ μας. Δεν έχει γούστο. Το ντεκολτέ το λατρεύω. Δεν έχει γούστο. Έχουμε βγει πολλές φορές, ξέρει πως δίνομαι. Σε παρακαλώ, μην τη μαλώνεις, τον τζαμ κοπέλα. Λοιπόν, τι θα πιούμε? Τι θέλεις? Δεν ξέρω, τι θα μου φτιάξετε? Καφέ, θες, τι θες? Κάτσε να ξαποστάσω λίγο. Για δεν κάνεις το πουλάντα σου πάει καρέκλα εδώ πέρα. Α, εκεί θέλεις. Εγώ, εσύ όπου σου άρεσε. Εδώ ρε στο Α, μπέντα μπλον. Του, κοίθε μπλον. Όπως θα άρεσε. Όπως θα άρεσε. Μπλιν, Δίπλα μου, μωρέ. θα κάτσε για λίγο εδώ και Αφήστε θα... τον άνθρωπο να Κάτσε κάτσει. εσύ, έχεις την Μπαρτενέρ. Να μην βάλω το ζευγάρι σε τέτοιο, σε διχόνοια τώρα. Τα έχεις, δεν μετακινείται αυτό, εντάξει. Κάτσε φέρουμε λίγο χαρτί εκεί να Ναι. τον έχεις στον καφέ. Οι άλλοι που είναι? Να το κορίτσι, να το. Α, έρχεται. Έλα. Είπα κι εγώ να βάλεις κάτι ωραίο, μπράβο. Α, τι έπαθες, Χρυσή? Με φάγανε. Σε φάγανε, πάνε να θε... γρουσούζες, τι φάγανε, τι. Αλλά κάτσε. Όχι, καλά, κάτσε εσύ. Δεν έχω. Για πες. Εγώ καλά όλα, με τους περισσότερους Περνάς ωραία. όχι καλά. Α, ναι, γιατί μόνο. Αλλά Τι γενικά έχετε να χωρίσετε? Πώς είσαστε, 10 άτομα. Χωράφια. Ναι. Δεν ξέρω τι έχουμε να χωρίσουμε, δεν τους βλέπω καλά. Έχεις λεωρηθεί Παρασκευή. Όχι, κάηκα με την νησιωτική. Πάμε να σε αρχίσω. Έλα, γιατί έχω και πολύ Έλα, πράγμα. αγάπη μου, έλα. Εσύ περίμενε. Έλα. Το μουστάκι Να πάρω καφέ. Το μουστάκι, όχι. Τσαντάκι. Και πώς θα πάμε έτσι. Ναι, πάμε. Σε λατρεύω. Εσύ. Έλα.
Με το δεξί. Να μπήκαμε. Κάτι καλά είναι. Κοίτα εδώ τι σου έχω ετοιμάσει. Πω. Για να δούμε. Σ' αφήνω στα χέρια σου. Ό,τι και να σώσω. Ναι, τι να σώσω. Τι να δω. θα πάμε καραβλά. Μου έχουνε πάρει εδώ μέσα. Να μην το πάρω αυτό. Εσύ τι λες. Αυτό το μπιφτέκι. Να το πάρουμε. Σαν μπιφτέκι είναι, δεν το βλέπεις. Τι να σώσουμε εδώ πέρα. Αυτά σου. Λέγε πόσο θες. Εσύ είσαι. Μόνο εσύ. Έτσι θα έρχονται τώρα. Τέλειο. Μπορεί μια φορά τη βδομάδα να Μπορείτε έρχεται να μου ένας. φέρετε τον Νίκο Οικονομόπουλο. Το Θοδωρή φέρει, μπορείτε να τον φέρετε. Φέρετε τον Οικονομόπουλο, τελείωσα. Αμάν. Σαν κυροπήγιο, όχι κυροπήγιο, σαν πολύφωτο, πορτατίφ. Παναγία μου. Πορτατίφ, ναι. Παναγία μου. Μπράβο. Και μια φωτογραφία με τον Τρίφωνα. Να ξέρεις, δεν το περίμενα ποτέ στη ζωή μου. Αλήθεια, Ναι. Και όμως είδες καμιά φορά. Μπράβο. Μωρή, μπράβο. Για να δούμε τι θα κάνουμε. Για να δούμε τι να σώσουμε εδώ πέρα. Ναι. Τι να σώσουμε εδώ. Εδώ είναι με την ψηλίκα, λέει. Για να δω εδώ. Αυτό το γκεφτέ τι θα τον κάνω. Τι να το κάνω, μπορεί να μου πεις. Να το πάρουμε τελειώς. Θα σου πήγαινε. Κοίτα τι κουκλί. Και το χτένισμα, δηλαδή. Κατάλαβε. Εσύ ξέρεις. Θα δω τώρα, περίμενε. Θα εμπνευστώ. Σκέψου. Θα σε δω. Σ' αφήνω στα χέρια σου. Ναι, το μουσ θα το κρατήσουμε. Εννοείται, δείτε. Ναι. Α, κόψω το μουσ. Άντρας χωρίς μουσ και μουστάκι δεν γίνεται. Τελείωσα. Όχι. Σαν τον κολοκοτρώνη. Ναι. Θα με χωρίσει η γυναίκα να το κόψω. Συζητάω, αλλά έχω και το νου μου τι θα φτιάξω σε αυτό το κεφάλι. Είχα ωραίο μαλλί, αλλά. Α, ναι. Ναι. Εντάξει, δεν στο έκανε κι άσχημο. Είδε, για βλέπετε. τόσο που δεν ξέρει κοπέλα. Είσαι απίστευτος. Είσαι απίστευτος. Για κάτσε να δω. Για έλα. Παρακαλώ. Είναι αποδέξιο. Α, ναι. Είναι αποδέξιο. Δεν αντέχονται. Εγώ αυτό το σχέδιο το έχω αλλάξει καιρό τώρα. Τώρα αλλού έχω στο μάτι μου. Θα το πάω αλλιώς. Μην το πεις αυτό όμως, γιατί και θα τη φας. Δεν λέω ονόματα. Δεν λέω ονόματα. Δεν θα λέω ονόματα. Θα αλλάξουμε το σύστημα του παραλόγου, να το πάμε αλλιώς. Θα φεύγουν ένα-ένα. Όσο είμαι εδώ, θα διώξω. Μπράβο, και εγώ αυτό όσο είμαι εδώ. Αν μείνω, καλό. Άμα δεν μείνω, εντάξει. Δεν με νοιάζει κιόλας. Αντρέα, πώς αισθάνεσαι, δεύτερη φορά καπάκια? Μαγεία, ρε. Είναι όπως 2 φορές αρχηγία, 2 φορές πρωτοβουλία. Πάλι οι ίδιοι λόγοι πιστεύω θα είναι. Που έχω βρει πάλι. Δεν θα σου ζητήσουν συγγνώμη τώρα. Δεν θέλω να μου συγγνώμη. Και η πρώτη φορά πάλι δεν ήθελα. Αλλά. Πιστεύω ότι είναι ηλίθιοι οι λόγοι. Αλλά. Μπορούνε. Τι. Μπορούν να το κάνουνε. Βεβαίως, έχουμε το δικαίωμα. Έχω το δικαίωμα. Το έχουμε. Εννοείται. Όποιος δεν θέλει. Οπότε προχωράμε. Ναι. Αυτό. Τέλειο. Όποιος δεν θέλει να σου κάνει μήνυση. Είμαι υπερήφανος, με κούρεψε ο Τρίφωνας. Ναι, ποιο. Εννοείται. Ο Τρίφωνας. Πώς το λέει το τραγούδι? Και εσύ τώρα με ρωτάς. Σε κούρεψε ο Τρίφωνας Σαμαρά. Αγαπώ πάρα πολύ, ειλικρινά το λέω. It's amazing, φαντάζεσαι. Ευχαριστώ ειλικρινά. Πάνω βγάλω. Πολύ ωραίο. Έγινε. Έτοιμος. Εσύ είσαι ο απόλυτος στάρ. Εσύ είσαι ο απόλυτος στάρ. Το πρώτο θύμα τελείωσε. It's amazing. Ποιο θα είναι? It's fantastic. Έλα, πάρε το. Ποιο θα έρθει μετά? You're amazing. You're amazing. Fantastic. Έλα η προβατίνα. Κάπως κάτι δεν μου τα χαλά. Του το έφτιαξε και πίσω. Όσο μπορεί. Δώσε σφαλιάρα. Δώσε σφαλιάρα. Εσύ κάτσε καλά. Εσύ κάτσε καλά. Δώσε σφαλιάρα. Κοίτα τι ωραίο. Τα κόντινα και εδώ. Ναι, αυτό το λέγα. Και θα έκανα στο πλάι με μια γραμμούλα. Αχ, μην με κοιτάς έτσι. Πού είναι οι άλλοι που με βλέπει. Δεν με κοιτάς έτσι με αυτά τα μάτια. Πού είσαι την Ελλάδα? Κοίτα. Για τα εστώ. Όσο γινόταν. Ό,τι μπορείς να κάνεις κι εσύ, δεν μπορείς να κάνεις και θαύματα. Εγώ πρέπει φωτό. Μπράβο. Λοιπόν, Χρήστο, σου πω την αλήθεια. Και κοίτα το πίσω. Του κάνει και γραμμή. Λοιπόν, θες να σου πω την αλήθεια. Ό,τι και να κάνεις. Δώσε σφαλιάρα. Εσύ φταίς, εσύ. Μπράβο. Και τώρα οι δυο μας. Δεν μπορώ να δείξω κάτι που δεν είμαι. Κατάλαβες. Εάν αρέσω, καλώς. Αν δεν αρέσω, φυλάκια. Πάω αλλού. Μπεσίτος. Πάω αλλού. Δεν γίνεται να αρέσουμε σε όλους. Κάποιοι όμως νευριάζουν γιατί θα θέλαν να είναι αυτοί και δεν μπορούνε. Κατάλαβες. Το ακούω. Και κάποιοι ενοχλούνται. But I don't care.
Yeah. Μιλάς για κάποιο συγκεκριμένο άτομο ή γενικά? Γενικά. Αυτό δεν το σε κατάλαβα. αυτούς που ενοχλούνται με το υφάκι μου. Π.χ. προχτές άκουσα από τη Χριστίνα και από τη Μαρκέλη που ενοχλούνται. Μπορεί να πάει και για αυτούς. Και για άλλους που δεν αρέσει. Τι έχεις κάνει? Εκπαίδευση κορκόδηλου. Ναι. Το κορκόδηλο στο μάτι το πάει δεξιά και αριστερά, ξέρεις. Ανοίγει τώρα κλείνει άλλο. Μπράβο, για πες. Πού τον έμαθες μόλις τον κορκόδηλο, στα Τρίκαλα? Και Τρίκαλα, Λάκκο Πετραχαΐας. Μπράβο. Αχαΐας. Ναι. Στη Σπάρτη. Ποια Σπάρτη? Η Αχαΐα πού είναι? Εκεί δίπλα κοντά. Κοντά στη Θήβα. Α, στη Θήβα είναι. Αυτό είναι το υφάκι, δεν αλλάζει και θα παραμείνω να είμαι έτσι και σας έχω γραμμένους. Το υφάκι σου δεν μας ενόχλησε. Μας ενόχλησε που το έκανες σε εμάς επειδή δεν το έχεις συνηθίσει σε εμάς. Αλλά νομίζω ότι τα βρήκαμε γι' αυτό. Δεν θέλω να το συζητήσω άλλο. Okay. Δεν μπορώ να ασχολούμαι άλλο μαζί σου, βαρέθηκα. Τα είπαμε 1, 2, 3, 5. Αυτό λέω, το λύσαμε νομίζω. Φτάνει. Και μένεις εκεί στην Αχαΐα? Όχι, και έχω τοξικό όμως. Στην Αθήνα παντρεμένος, 15 χρόνια τώρα, 16. Αθήνα μένω. Αθήνα μένεις. Και φέρνεις τα πράγματα και τα λοιπά. Για ποιότητα τώρα και Πώς? Για ποιότητα. Ναι, κατάλαβα. Μιλάμε γρήγορα, ξέρεις. Είσαι την Πάτρα κάτω, μιλάω γρήγορα, ξέρεις. Ώρες μιλάω και δεν καταλαβαίνω τι λέω ούτε εγώ. Α, ναι μωρέ, Πάτρα είναι, μπερδεύτηκα κι εγώ. Μα λέω κι εγώ τι μου λέει. Ένα άνθρωπο κανονικό, δεν θα μπορώ να μιλήσω. Όχι, τρέχει πάνω μου. Α, κοίτα τι κουκλί θα γίνει. Ναι, μ' αρέσει. Δεν σου είπα τι μου κάνεις. Τι να σου πω εγώ σένα. Ναι. Σαν να σε φέρω στο μαντρί και να σου πω άρπεξε. Ναι, σωστό. Κοίτα η Αχαΐα τη βγάζει. Πάντως από μαλλί έχεις πάρα πολύ. Νάνση, έχεις σκεφτεί ποτέ ότι φτιάχνεις και σενάρια στο κεφάλι σου? Εσύ τα λες αυτά, άστο. Το έχεις σκεφτεί? Άστο. Το έχεις σκεφτεί? Γιώργο μου, δεν μπορώ να ασχολούμαι μαζί τους. Αυτή έχει πάρει γιατί φορά εγώ σήμερα. όταν λύνω κάτι, λύνω κάτι. Όλα καλά. Λύνω κάτι. Πού είμαι, πού ήρθα? Λύνω κάτι όταν λύνω κάτι. Είμαι στο Παλί. Όταν λύνω κάτι, λύνω Είμαι κάτι. Ελλάδα τώρα. Όταν λύνω κάτι, λύνω κάτι. Φτάνει μωρέ, φτάνει. Πού είμαι? Φτάνει μωρέ. Όλα καλά. Φτάνει, για το Θεό πια. Όταν λύνω ήρθε κάτι. ο Τρίφωνας, θα μαλώσουμε και τώρα που ήρθε ο Τρίφωνας δηλαδή. Να μην μαλώσω εγώ να ασχοληθώ, δεν ξέρω εγώ Έλα ρε, να σταματήσετε τώρα, εντάξει, για το Θεό. Μακριά η κακή ενέργεια. Θα πέσεις ρε. Θα πέσεις, θα σκοτωθεί, θα έχουμε κι άλλη κουτσαβλή. Τα γυδιά στο Μαντρί. Τα προβάτα συστρούγκα. Συστρούγκα πρέπει. Μάνα μου και αδερφού. Γερμανικό κρυάρι μπήκα μέσα, λακόρ θα βγω κρυάρι έξω. Άρα Τρίφωνα. Τι έχω δει τα μάτια σου και εσένα, Άσε. Έλα πιο κοντά. Τι είσαι? Μπες μακριά. Έρχομαι κι εσείς. Έρχομαι κι εγώ. Έρχομαι εγώ, έρχεσαι εσύ. Αχ, δεν μπορώ, περίμενε. Ναι, γιατί όταν κουρεύω δεν θα πηγαίνεις προς τα εκεί, θα έρχεσαι προς τα εδώ. Καταλαβαίνεις, τα αντίθετα. Μ' άρεσε πολύ τώρα, με ερωτεύτηκα. Ναι, μα είσαι ωραίος. Κουκλί. Τι όμορφο! Έλα, αγάπη μου. Πω κατηγορίες. Όχι, δεν είναι ωραίο, όχι, δεν είναι ωραίο το μαλλί. Δες το τι Όχι, δεν είναι ωραίο το μαλλί. Του έκανα και το μουσάκι. Κοίτα, κάτσε γωνίες. Αγάπη μου, πού θα σε αφήσω. Ωραίο. Στεφανία, θέλω να μου πεις. Μικροδείχνεις. Πες μια καλή κουβέντα. Μικροδείχνεις. δεν κούρεσαι. Πάρα πολύ. Άνοιξε το πρόσωπό σου, φώτισε. Φαίνεσαι καλός άνθρωπος, δε. Από εδώ είμαστε. Από εδώ. Από εδώ. Έλα. Περάστε. Καλησπέρα ξανά. Ναι. Με τι ασχολείσαι? Είμαι... YouTuber. Είτε όχι. Είμαι ιδιωτικός υπάλληλος. Α, μπράβο. Και ταυτόχρονα φοιτητής. Α, Δεν ναι. ασχολούμαι με αυτά, όχι. Φοιτητής σε τι? Παιδαγωγικό. Παιδαγωγικό. Κάτσε να σου βάλω αυτό έτσι για... Παίξε μπάλα. Για ξεκάρφαμα. Παίξε ό,τι θέλεις. Λοιπόν, πώς θα τα ήθελες? Κάντα όπως θέλεις. Πω εγώ στον Τρίφωνα τώρα πώς μου κάνει τα μαλλιά. Κουρεύτηκα και χάρηκα με το κούρεμα, είναι δυνατόν. Τρελό πράγμα. Χάρηκα που κουρεύτηκα και το είδα το πρόσωπό μου να... Εγώ αυτό πάντα το είχα, να ξέρεις. Όχι. Με έφτιαχνε την ψυχολογία του κούρεμα πάντα, να ξέρεις. Οκ, ένα τάκ έξω στην εξωζωή. Ένα τάκ, κουρεύτηκες ωραία, ένα τάκ. Αλλά τώρα εδώ πέρα, χάρηκα, πώς σου πω. Και λες και έκανα κάτι σημαντικό. Τρομερό. Τρομερό. Τόσο έντονο μου φάνηκε. Και πήρες αμάξι να πούμε. Ναι, ρε,
Το γεγονός ότι ήρθε και με κούρεψε το τηλέφωνο, το λέω καμιά δεκαετία τώρα. Να ξέρεις. Έλα, Μαρσία. Αλήθεια σου λέω, ρε. Δεν σου μιλάω. Μη μου μιλάς, δεν πειράζει. Εγώ θα σου μιλάω όμως. Δεν σου μιλάω. Εγώ θα σου μιλάω όμως. Σου μιλάω. Εγώ θα σου μιλάω στο μικράκι του σπιτιού. Μου σπάς τα νεύρα, αλλά κατά βάθος αγαπώ. Σ' αρέ. Ναι, αλήθεια. Δεν ξέρω, με έμπνευσες για κάτι τέτοιο. Μου το βγάζεις. Αυτό το πιο ανατρεπτικό. Εγώ που σου δίνω φαγητά όλη την ώρα, αυτό έχεις να πεις για μένα. Κακούργες. Δωροδοκίες. Προδότρια. Δωροδοκίες. What the... Ξέρεις, γιατί δεν σου δίνω το χέρι μου. Γιατί είπες ότι εγώ έρχομαι και λέω καληνύχτα για επίτηδες. Και δεν το έκανα επίτηδες. Εντάξει, είχα το πράγμα τώρα, ρε Μαρκέλη. Ναι, αλλά εμένα με ενόχλησε. Σου ζητάω συγγνώμη. Να σε πετάξω στην πισίνα γιατί είναι η εσωτερική μου σκέψη. Όχι τώρα. Γιατί έχω φτιάξει τα μαλάκια μου και έχω κάνει και ωραίο βάψιμο. Αύριο, άμα θέλει. Με μοϊκάνα. Το έκανα. Με μοϊκάνα, Για δες. Ναι. Εσύ εντάξει, ξούρα. Ξούρα, εγώ saver εδώ πίσω, saver. Δεν έχεις... Saver. Και πάνω θέλω με την 9. Τι έχεις, 6, τι έχεις. Δεν κατάλαβα τι είπες. Θα δεις, εσύ ξέρεις. Εσύ ξέρεις. Κάτι του είπα του Ανδρέα σήμερα. Τι του είπα. Του λέω Ανδρέα μου, πρέπει να σου μπροστά από το λέω, πώς αισθάνεσαι, ναι. Του λέω τώρα, συγγνώμη, σου έχουν ζητήσει. Ναι, ρε, μπροστά ήμουνα. Ναι. Εντάξει, πιστεύω το ξέρει ότι δεν. Εγώ εύχομαι να μείνει. Κι εγώ εύχομαι να μείνει ο Ανδρέας. Ναι. Και εσύ εύχομαι να μείνεις και εγώ εύχομαι να μείνω. Μέχρι εκεί, τελεία. Αυτό. Και αυτοί να είμαστε. Για δες το. Φαίνεται και η παραμικρή λεπτομέρεια σε αυτό το μαλλί. Καταλαβες. Είσαι μαγικός. Ναι, εντάξει. Δεν θα μπορώ να σας συγχωρήσω. Μην τα πεις όλα. Φαντάζομαι σου ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε. Τιμή μου. Και πάλι. Να είσαι καλά. Πολύ ωραία. Έλα. Μη ζηλεύεις. Δεν κράτησα πολλή ώρα. Πού είναι το αγόρι, το... Τελευταίο μ' άφησες εμένα, τελευταίο. Καλώς έγινε. Θεωρώ ότι όλοι αυτοί, ένας ξεχωριστά, είναι άνθρωποι που το μόνο που μπορούν να κάνουν αν έρθουν σε επαφή μαζί μας στενοί, είναι να μας κρατήσουν πίσω. Να μας μπλέξουν, να μας μπερδέψουν, να μας κάνουν. Αυτό πιστεύω. Δεν πιστεύω με κανέναν τους. Ούτε εγώ. Αν ερχόταν και μου έλεγε κάποιος ότι ξέρεις τι, λάθος μου, το θεωρώ ανθρώπινο. Θα έκανα όμως και τι εικόνα βγάζουν προς τα έξω, δηλαδή ναι. θα επιβεβαιωθούμε κι εμείς, ρε παιδί μου. Όχι, θα δικαιωθούμε βασικά. Ναι, θα δικαιωθούμε. Και θα επιβεβαιωθούμε από αυτούς και θα δικαιωθούμε γενικότερα. Ναι, θα το δεχόμουν, θα άνοιγα μια πόρτα, τύπου, να είμαι πιο θετική και πιο αυτό, αλλά δεν θα πιστευόμουν. Όχι εδώ μέσα με τίποτα. Ωραία, πες μου τώρα τι θα κάνεις έπληξη για να βγω έξω. Δεν έχεις εμπιστοσύνη στον Γιώργο. Όχι, σε κανέναν άντρα. Καλά τα λέει. Τώρα, ναι. Καλά τα λέει. Καλά τα λέει. Δεν έχω δώσει το παραμικρό δικαίωμα. Μου κάνει και λίγο κριτικός, Όχι, εμένα μου κάνεις από Ισπανία. Ισπανός. Ναι, πάει να κάνει κριτικός, αλλά κάνει και Ισπανός. Δηλαδή, άμα σε δω μετά θα τρελαθώ. Στον τρίφωνα πες τα. Θα τρελαθώ μετά με τον δω. Θα Δεν αλλάξει θα κάνω κάτι. τίποτα. Όχι, εγώ δεν θα λέω. Ωραία. Δεν θα κάνω. Άρα δηλαδή τη μείνει τη φύγω το ίδιο είναι. Λοιπόν, σας αφήνω. Ό,τι θέλει. Γεια σας. Λοιπόν, φιλάκια μωρό μου. Bye. Ιστορία μου. Ιστορία μου. Αμαρτία μου. Αυτή εδώ, αυτό τους έλεγα. Αυτό είναι πολύ καλό παιδί. Και εγώ πιστεύω ότι είναι. έχει πει έχει κάνει. Όλοι έχουμε πει και έχουμε κάνει. Και εγώ αυτό πιστεύω. Αυτό δεν κάνει κανέναν σχεδόν σκατόψη. Αλλά σε αυτή. Είναι πολύ καλό παιδί. Αυτό. Είναι μια όμορφη γυναίκα, πληθωρική, έχει το τουπέ και καλά κάνει και το έχει. Έτσι, το πόσο καλό παιδί είναι, εγώ που την κάνω παρέα, γιατί δεν την έκανα διαφορετικά. Όχι, είναι πολύ καλό παιδί, είναι πολύ ευαίσθητο και γι' αυτό ερχόμαστε πολλές φορές σε σύγκρουση. Ναι, είναι λίγο πιο. Εγώ είμαι πιο απόλυτη. Είμαι πιο απόλυτη και πιο. Ναι. Ας μην το συζητήσουμε τώρα. Εσένα σου πάνε τα μαζεμένα.
Να τα έχω ψηλά, λες. Ναι, καλύτερα. Και έχεις και φοβερό κρανίο, πολύ πιο μοντέρνο. Δεν το βλέπεις κι εσύ? Το καλοκαίρι λοιπόν, άκου τώρα, όταν βγω από εδώ, μπορεί και τη Δευτέρα, δεν ξέρεις. Ναι. Μακάρι να μην είναι τη Δευτέρα. Εμένα, εγώ το κάνω πιο... Θα έρθω να με κάνεις και να πάω διακοπές. Ναι. Τι να σου κάνω, να τα κόψεις? Όχι, μωρέ. Εδώ δεν τα κόψαμε εδώ. Όχι, δεν τα κόβω, έτσι δεν τα κόβω. Εκεί. Κοίτα τι. Αχ, δεν έχω λόγια. Φέρτε μου μάγισσες. Δεν έχω λόγια. Δεν έχω λόγια. Κάνα αέρα κάνει. Αλλά είναι, να ξέρεις, ψυχούλα σε αυτούς που θέλει να είναι ψυχούλα, η Φένια. Σε αυτούς που είναι δίπλα μου και τους αγαπώ και τους νοιάζομαι, προφανώς έχω τον καλό με αυτό. Σε αυτούς που θα με προσβάλλουν, που θα με μειώσουν, που θα κάνουν ό,τι μπορούν για να μου σπάσουν τα φρύδια, μπορώ να γίνω πολύ χειρότερη από ό,τι νομίζουν ότι μπορούν να μου κάνουν κακό. Πολύ ωραία έχει, ναι. Διαφορετικός και τι... Α, ναι. Καλό. Εντάξει. Τον αποτελείωσα. Oh my god! Ωραίο. Και του το έκανα επάνω. Καλύτερο. Πολύ ωραίο. Για γίνω να δω. Μου δείξεις την ψυχολογία. Ωραίο. Πολύ του το ωραίο. έκανα επάνω το τέτοιο. Τελείωσε. Βόρεξε τη Μαρκή. Μω, αυτό μιλά. Πού είσαι καλέ? Έλα να δεις το μοντέλο. Τι σου έκανε? Τι ωραίο το κοτσάκι. Του το έκανα επάνω. Ωραίο. Καλύτερο δεν είναι? Ναι, όλα πάνω. Πώς σου φαίνεται? Πότε θα έρθω να κάνω εσάς? Αγάπη μου, πότε θες? Την άλλη Πέμπτη. Ναι, την άλλη Πέμπτη. Σας παρακαλούμε, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Κάθε Πέμπτη ραντεβού. Θα ξανάρθεις? Το δικό μου το μαλλί το φυσικό το έχεις δει που είναι έτσι. Αφάνα. Ναι. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Αυτό είναι το δικό σου? Όχι, καλέ, είναι λόγω ψεύτης. Ωραία. Ένα μεγάλο ευχαριστούμε στον Τρίφωνα. Ένα τεράστιο ευχαριστώ. Περάσαμε amazing. Ευχαριστώ και εγώ. Πέρασα τέλεια. Ήταν πολύ ωραία. Σας μιλάει ο Big Brother. Ο Τρίφωνας να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Εντάξει. Γεια σου, Τρίφωνα. Γεια σου, Big Brother. Πώς είσαι? Είμαι πολύ καλά, αν και κουράστηκα, αλλά είμαι τέλεια. Πώς νιώθεις που είσαι στο σπίτι μου? Νιώθω πολύ ωραία, δεν το περίμενα ότι θα είναι έτσι. Εδώ είναι πασάδες, με πισίνες, με τα πάντα, με δικό τους κήπο. Πολύ ωραία, μου άρεσε. Είναι ένας χώρος που θα μπορούσα να μείνω. Θέλεις να ετοιμάσεις τα πράγματά σου και να έρθεις? Θα μου άρεσε. Λέτε, Big Brother. Ήμουνα μπάρμπερ για μια μέρα στο σπίτι του Big Brother και πραγματικά θυμήθηκα τα νιάτα μου στο στρατό που είχα κουρέψει όλο το λόχο γύρω στα 2.000 άτομα. Εκεί έμαθα να κουρεύω άντρες. Εκεί εξασκήθηκα, θα έλεγα. Και μου το θύμισε λίγο αυτό. Όχι ότι δεν έχω ξανακουρέψει άντρες και στο ατελιέ μου, αλλά εδώ πέρα ήταν μόνο αντρική βραδιά. Τρίφωνα, θέλω να σε ευχαριστήσω που κούρεψες τους άντρες του σπιτιού. Ελπίζω να πέρασες όμορφα. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Ήταν ένα υπέροχο απόγευμα και πολύ ωραία εμπειρία να είμαι στο σπίτι του Big Brother. Θα ξαναερχόσουν δηλαδή? Με τα μπούνια. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Ήταν υπέροχη ημέρα. Στο επανειδήν. Big Brother. Μπορείς να χαιρετήσεις τους συγκατοίκους και να αποχωρήσεις από το σπίτι μου. Ευχαριστώ πολύ. Ήρθε. Καλώς τον Εσένα έβριζα τώρα. Τι? Σε έβριζα. Γιατί? Σε έβριζα. Τι έκανα? Νόμιζα ότι έφυγες. Λέω θα φύγεις από πίσω. Όχι καλέ. Και λέω δεν μου φέρεις το κερί, δεν το έφερες. Δεν γίνεται αυτό. Το κερί, ναι, θα σου το δώσω. Τώρα πάω να φέρω την τσάντα. Μην το ξεχάσεις. Όχι. Έχεις κανένα καινούργιο να μου δώσεις? Κανένα καινούργιο στην τσάντα έχεις? Όχι. Τα έχει πιο πολύ. Θα κάτσεις ή θα αποχωρήσεις, τι θα κάνεις? Θα αποχωρήσω. Τώρα έρχομαι. Ένα λεπτό να φέρω την τσάντα μου. Ναι. Πού είναι, με έφαγε. Θέλει κερί, έλα γόρι μου. Να το. Μπράβο.
Λοιπόν, για να κάνουμε, για να δω, να κάνουμε Κάντε μια πασαρέλα. Μια πασαρέλα να δω τα μωρά. Πήγαινε Γιατί το αντρικό έκανες μουσική που έτσι. Έκανα μπάνιο γι' αυτό. Έκανες μπάνιο. Αύριο. Για να κάνουμε πασαρέλα γύρω-γύρω. Ο ένας πίσω από τον άλλο. Έλα, ναι, να δούμε τι κάνουμε. Αγόρια, πηγαίνετε εκεί, πηγαίνετε μέσα και βγείτε ένας-ένας. Ο ένας πίσω από τον άλλο. Ναι, μπράβο, για να δούμε. Σειρά. Εσύ πρώτα. Όλοι μαζί. Να τους παρουσιάσω ή να βγουν όλοι μαζί. Ναι, αλλά παρουσίαζε. Λοιπόν, παρουσιάζω. Λοιπόν, έτοιμοι. Ναι. Κυρίες και κύριοι, θα επιδεχτούμε πρώτα τον Χρήστο Γκικουρία. Ένα χειροκρότημα. Το όχι. Ναι. Μπράβο, επόμενο μοντέλο. Ναι. Ο Γιώργος. Γιώργο. Πήγε από εκεί. Μωρό μου. Αχ, εσύ. Σε λατρεύω εσένα. Αχ, εσύ σε λατρεύω, φανταστικό. Γιώργο. Πρώτο εμφανιζόμενος και πολλά υποσχόμενος, ο Ανδρέας. Που δεν θυμάται το επώνυμο, παρόλα. Τελευταίο. Λοιπόν, Για να δω. ένα παιδί Και που το θα σας μείνει επόμενο. αξέχαστος, ο Νίκος. Σαββυράκης. Για να δω τι έχει φτιάξει. Μπράβο. Ωραίο. Και τώρα το μεγαλύτερο. Το αστέρι. Το αστέρι της Φαμιλιάς. Μισό λεπτό. Τα γίδια στο Μαντρί, τα προβάτα στην τούρνα. Τα αδερφούλα. Λοιπόν, την προσοχή σας. Και τώρα το μεγαλύτερο χειροκρότημά σας ναι, για το είπαμε. καλύτερο φινάλε Έπρεπε της να δει. βραδιάς. Ο Χρήστος. Γιατί έτσι. Από εκεί πας ρε Χρήστο, από εκεί πας. Από εδώ. Μπορώ και έτσι. Δεν βλέπω. Μπορώ και έτσι. Τίποτα. Ναι, τα είδαμε. Σε ευχαριστώ πολύ για όλα. Εγώ ευχαριστώ. Κάτσε να κάνουμε, περιμένουμε ξανά. να κάνουμε ένα story. Ναι. Μπορώ. Ναι. Θα με Πώς τι τρελάνε. κοιτάς, εσύ περίμενε. Κινητό, τι είναι αυτό. Κινητό. Δεν μπορώ να το βάλουμε κάπου να σταθεί. Βίντεο τραβά. Δεν να το βάλουμε κάπου εκεί. Θέλω κινητό. Κινητό. Ελάτε όλοι πίσω. Είμαι στο σπίτι του Big Brother. Με όλα τα παιδιά. Αυτό είναι. Καλή επιτυχία. Γεια σας. Από εκεί φεύγεις, από εκεί. Από εκεί που ήρθα. Να μας ξανάρθεις, αγάπη μου. Γεια σου. Φιλάκια. Φιλάκια. Μύκονο. Πάμε τώρα ξανά. Πάμε τώρα κατάθλιψη. Και πάμε τώρα. Έλα εδώ, Κικουρία, τι είπες πριν, φύγουμε. Εσύ φταίει για όλα. Σας μιλάει ο Big Brother. Ο Γιώργος να περάσει στο δωμάτιο επικοινωνίας. Βρε καλώς την πάλι. Μας θυμηθήκες με σκύφτο κεφάλι. Καλώς την πίσω. Βρε πως κι από εδώ. Κάνε μου στη χέρι. Μου φταίμε και από πάνω. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Big. Πώς είσαι? Είμαι πολύ καλά, εσύ πώς είσαι? Πώς σου φάνηκε το κούρεμα? Πολύ ωραίο το κούρεμα, Big, φοβερό. It's amazing, it's fantastic, όπως λέει και ο φίλος μου ο Τρίφων. Πολύ, καθηγητής ο άνθρωπος, μαγικός. Μετά έκανε όπως ήθελα τα πράγματα. Τα μουσια λίγο με τα πήρα έτσι όπως ήθελα. Τίποτα, τρομερός, δεν έχω λόγια. Να το δω. Δες εδώ, Big. Εδώ, τα μουσια, εδώ και πίσω. Δεν έκανες μεγάλη αλλαγή. Δεν έκανα μεγάλη αλλαγή, brother, όχι, δεν έκανα. Διότι δεν ήμουν σίγουρος στο να το πειράξω το μαλλί μου μέσα στο σπίτι. Είμαι και την Κυριακή προτινόμενος. Μη με πειράξει την ψυχολογία μου. Είμαι γενικά άνθρωπος που προσέχω τα πάντα πάνω μου. Την αλλαγή θα την κάνω όταν βγω από το σπίτι του Big Brother. Εύχομαι σε κάνα μήνα. Μια και καλή. Θα κάνω αλλαγή όταν βγω από το σπίτι. Πώς νιώθεις που είσαι υποψήφιος?
Νιώθω, η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι αγχωμένος, Big. Δεν νιώθω άγχος αυτή τη στιγμή. Ήμουν σίγουρος για το αποτέλεσμα, πάρα πολύ σίγουρος, από τη Δευτέρα. Εγώ πιστεύω ότι είμαι ο άνθρωπος εδώ μέσα που κατάλαβα τις μάσκες κάποιων συγκατοίκων. Το ότι σήμερα είμαι εδώ, αύριο από συμφέρον είμαι αλλού για να μην ψηφιστώ και βγω στον τάκο την Κυριακή. Το έχω πει και θα το ξαναλέω. Εύχομαι να το βλέπει και ο κόσμος όλο αυτό το πράγμα. Διότι είναι φανερό μες στο σπίτι, εγώ το βλέπω φανερά και άλλοι 2-3. Την Κυριακή μετά το αποτέλεσμα να λέμε πράγματα ο ένας για τον άλλον και τη Δευτέρα να γινόμαστε κολλητοί από συμφέρον, γιατί συμφέρει και τις δυο τις μεριές, δεν θα το κάνω ποτέ στη ζωή μου εγώ. Εγώ επί ανάγκη θα κάτσω και μόνος μου. Δεν πρόκειται να πάω με άτομα που βλέπω να είναι ύπουλοι, διπρόσωποι, να παίζουν ρόλο γενικά μέσα στο σπίτι. Αυτό έχω αντιληφθεί από 3-4 άτομα. Τους τα έχω πει 2-3 φορές. Το ξέρουνε, γι' αυτό είμαι και με έχουν στο μάτι. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πιστεύω θα δικαιωθώ, έτσι πιστεύω. Πιστεύω ο κόσμος βλέπει. Και δεν πρόκειται ποτέ να πέσω σε αυτή τη λούμπα. Εγώ να πάω να γλύφω εκεί που φτύνω, ώστε να μην βγω στον τάκο. Δεν θα το κάνω ποτέ στη ζωή μου αυτό. Εγώ είμαι περήφανος για μένα και συνεχίζω κανονικά. Τώρα από εδώ και πέρα είναι στο χέρι του κόσμου και βλέπουμε, προχωράμε. Θέλεις να παραμείνεις? Λοιπόν, εγώ θέλω να μείνω πάρα πολύ στο σπίτι του Big Brother, πάρα πολύ πραγματικά. Δεν δυσκολεύομαι να σου πω την αλήθεια, Big. Δεν δυσκολεύομαι καθόλου, έχω περάσει πολύ χειρότερα. Ίσως να πήρα κάποια πράγματα προσωπικά και να με έριξε ψυχολογικά. Θέλω να παραμείνω πολύ στο σπίτι, πάρα πολύ. Θα νιώσω, αν μείνω στο σπίτι, δικαιοσύνη. Πολύ δικαιοσύνη θα νιώσω. Γιατί και ξέρω και την επόμενη εβδομάδα θα είμαι πάλι εκεί, άμα δεν είμαι αρχηγός. Θα είμαι πάλι εκεί, από τα ίδια άτομα, το γνωρίζω. Γιατί δεν πρόκειται να αλλάξω. Δεν πρόκειται να αλλάξω να πάω από εκείνη τη μεριά. Πουλάνε τα πάντα για να κάτσω μια εβδομάδα παραπάνω στο σπίτι. Εγώ δεν θα το κάνω ποτέ αυτό. Οπότε, αν μείνω, θα νιώσω δικαιοσύνη. Τεράστια δικαιοσύνη. Πραγματικά δικαιοσύνη. Γιώργο, σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά, ρε Big. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Δύσκολο την Κυριακή να ξέρεις πολύ. Κάθε Κυριακή θα είναι και πιο δύσκολη, Χριστό. Δεν θα στραγωδήσω λίγο. Μες το βράδυ, στο σκοτάδι, μα κανένα αγάπη σημάδι. Ο αρχηγός της καρδιάς σας θέλει να σας φτιάξει τη σιλουέτα. Γι' αυτό δεν φέρνω φαγητό στο σπίτι. Εγώ δεν μπορώ ούτε να κάτσω μαζί της, ρε. Μπορώ. Μετά το χθεσινό. Hello, big brother. Δύσκολο την Κυριακή να ξέρεις πολύ. Τι πράγμα? Δύσκολο την Κυριακή. Ναι. Περίεργη η Κυριακή, ξέρεις. Αυτή, Ναι. Με αυτά και με αυτά, να ξέρεις. Κάθε Κυριακή θα είναι και πιο δύσκολη, Χριστό. Ο κόσμος θα κάνει ξεκαθάρισμα. Έτσι είναι. Right down for that, move down for this. Wicked, wicked, I'm a rap that said Chris. What that thing? What that thing? Chirip, about that. Right down for that, move down for this. Wicked, wicked, I'm a rap that said Chris. What that thing? Χορεύει κανείς σήμερα? Κοιμούνται όλοι? Μες το βράδυ, στο σκοτάδι, μα κανένα αγάπη σημάδι. Ξαναπαίρνω στον όνειρό μου, μα σιωπή μόνο στο κινητό μου. Ποιος να ακούσει τι τον νοιάζει, ανεβαίνω η καρδιά σε παγιάζει. Παίρνω φίλους, παίρνω εσένα, αναπόδιτες κλήσεις παντού. Παίρνω μες στο βράδυ, στο σκοτάδι, μα κανένα αγάπη σημάδι. Δεν θα στραγωδήσω λίγο. Θα σε ξυπνήσω. Όχι, όχι, όχι. Θα το φοράει το κεφάλι μετά, έλα.
Όλα παντό. Σου χαλάσει τη μέρα, ρε κάτι. Σου χαλάω τη μέρα, δεν τραγουδάω. Αλήθεια τώρα. Τραγούδια έτσι, ναι, θα μου χαλάσει τη μέρα, ρε αγάπη μου. Την αγάπη τη ζωή σου. Μαύρη. Ωραία, πάμε ελληνικό. Μαύρη, μαύρη. Μου έχεις κάνει τη ζωή μου μαύρη. Μαύρη, μου έχεις κάνει τη ζωή μου μαύρη. Μαύρη. Άκου τη γλώσσα μου. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Γιατί να με πονάς το κεφάλι όμως μετά εμένα, ρε φίλε. Τώρα με έκανες και δάκουσα τη γλώσσα μου, ρε φίλε. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Άμα δαγκάσεις τη γλώσσα σου, ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει? Δεν ξέρεις? Όχι. Τσακωμό. Φύγε γιατί θα υπάρχει τσακωμός όντως. Πραγματικά. Θα λες παιδί ύφος, δεν σε δω ύφος. Αυτά είναι vegan, δεν είναι? Ναι. Θέλω ποτέ να μην φας τίποτα. Εγώ το είπα πριν 3 μέρες. Η Νάνση είναι κακέργιος. Όχι, καλή είναι. Κακή ήταν η Φένια με τη ζωή. Μας είχαν... Η Φένια με τη ζωή λίγο κακή ήταν, μας είχαν 50 πράγματα. Sorry. Εντάξει, το είπε. Είναι για μόνο η ασυλία. Ποιον? Τι Νάνση. Γιατί τρώμε για πρωί αγκούρι, ωραίο. Αγκουράκι. Υγεία. Άρα είναι το αγκουράκι. Αναγία μου. Πόπο αγκούρι. Πάτα αγκουράκι σου τώρα, Χριστό μου. Θα πεινάσουμε σήμερα. Άλλος τώρα για πρωινά αγκούρι. Ο τραβήγαν κοντομπουκές μου. Στραβήγαν κοντομπουκές για πρωινό μου. Πού ακούστηκε αυτό? Γελάει πλανήτης. Και εγώ θα πιω σκέτο γάλα με κόβω. Θέλω να βρίσω τόσο πολύ με την Παναγία, ρε. Θέλω να βρίσω ειλικρινά τόσο πολύ. Ξέρεις τι γίνεται? Τη στιγμή που θα το κάνεις, θα φωνάζουν περισσότερο. Καταλαβες. Γι' αυτό μην το κάνεις. Εγώ δεν μπορώ ούτε να κάτσω μαζί της, ρε. Μπορώ. Μετά το χθεσινό. Μετά το χθεσινό δεν μπορώ. Δεν το καταλαβαίνεις. Έχω πολλά νεύρα ακόμα. Έχω πολλά νεύρα, δεν φαντάζεσαι. Λογικό δεν είναι. Και έχω και τον Γιώργο να λέει και εσύ έβρισες τη ζωή, την είπες βούρλο. Και γελάει. Δεν δώσω άλλη σημασία, αυτό κάνει, κλάδ παίρνει. Δεν γελάει, ρε. Κυριάρχιο γελάει. Λοιπόν, ο αρχηγός της καρδιάς σας θέλει να σας φτιάξει τη σιλουέτα. Γι' αυτό δεν φέρνω φαγητό στο σπίτι. Εντάξει, φάει το αγκουράκι σου και είναι μια χαρά. Είναι υγιέστατο. Ο αρχηγός της καρδιάς σας δεν θέλει να προσφέρει φαγητό στο σπίτι. Γυμναστική, χαρά και αγάπη μόνο. Το βλέπα να έρχεται εγώ αυτό με το φαγητό, ρε. Ναι, ρε, καλά, εννοείται, ρε, μπρο. Αργά ή γρήγορα, σίγουρα.